Αυτό θέλει το ραδιοφόνο του ερευνητικού οργανισμού των Ελλήνων. Καλησπέρα από την Τούμπα. Από την κρύα Τούμπα, όπου ο ΠΑΟΚ σε λίγα λεπτά θα αναμετρηθεί με τον Αστέρα Τρίπολης στα πλαίσια της ένατης αγωνιστικής του πρωταθλήματος η Super League. Είναι το τελευταίο παιχνίδι του προγράμματος της ένατης αγωνιστικής. Γίνεται βεβαίως χωρίς θεατές στην Τούμπα. Είναι το πρώτο τελευταίο παιχνίδι που δίνει ο ΠΑΟΚ στην Τούμπα χωρίς θεατές. Θα ακολουθήσει άλλο ένα με τον Ατρόμητο που δεν θα φιλοξενήσει κόσμο και στη συνέχεια η Τούμπα θα ανοίξει τις πόρτες για να δεχθεί το φύλαθλο κοινό όχι μόνο του ΠΑΟΚ αλλά όλης της Βορείου Ελλάδας. Λοιπόν, σε λίγο θα ξεκινήσει το παιχνίδι. Ας περάσουμε να δούμε τις συνθέσεις των ομάδων. Ας ξεκινήσουμε από τον φιλοξενούμενο Αστέρα Τρίπολης, ο οποίος παίζει με τερματοφύλακα τον Αθανασιάδη, δεξιά το Σελίν, σέντερ μπακ ο Πασαλίτης με τον Τριανταφυλόπουλο και αριστερά ο Γιαννούλης. Στα χάφη είναι ο Τσουκαλάς, ο Τόνσο και ο Ιγκλέσιας. Ο Τσουκαλάς ένας παλιός γνώριμος που έχει αγοριστεί με τη φανέλα του Δικεφάλου και επιθετική τριπλέτα ο Κότσιρας, ο Μαντιντά και ο Μανιάς. Στον πάγκο της ομάδας της Τρίπολης είναι ο Καπετάνιος, ο Καλτσάς, ο Σίλβα, ο Κυριακόπουλος, ο Τσιλιανίδης, ο Κοντό και ο Ντοβίκας. Ας περάσουμε τώρα και στον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ παίζει με την γνωστή του πλέον σύνθεση. Ο κύριος Λουτσέσκου δεν ρισκάρει να κάνει αλλαγές. Τερματοφύλακας θα είναι ο Ρέι, δεξιά ο Μάτος, αριστερά ο Λέοβατς. Οι δύο σέντερ μπακ ο Ζαπράνο με τον Βαρέλα. Στα χάφη είναι ο Τζίμιρο, το Μαουρίτσιο και ο Ελ Καντούρι. Δεξιά ο Βιερίνια, αριστερά θα παίξει ο Πέλκας που είναι και ο αρχηγός του Δικεφάλου και βεβαίως σέντερ φορ ο Πρίγιοβιτς. Αρχηγός από την ομάδα της Τρίπολης, από την ομάδα του Μοριά είναι ο Ιγκλέσιας, ένας παίκτης που παίζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια στο ελληνικό πρωτάθλημα, αγωνίστηκε και στη Λάρισα, αγωνίστηκε και στον Ατρόμητο και τώρα προσφέρει τις υπηρεσίες του στον Αστέρα Τρίπολης. Στον πάγκο του Δικεφάλου υπάρχει μια πλειάδα επιλογών για τον κύριο Λουτσέσκου. Τερματοφύλακας είναι ο Πασχαλάκης. Υπάρχει ο Κρέσπο, ο Σακόφ, ο Μπίρσεβαρ, ο Κάμπος, ο Μακ και ο Κουλούρης που επιστρέφει μετά την εξήτηση της ποινής του. Είχε αποβληθεί ως γνωστόν και είχε τιμωρηθεί με τρεις αγωνιστικές. Λοιπόν, αυτές είναι οι δύο ενδεκάδες των δύο σημερινών μονομάχων στο γήπεδο της Τούμπας. Τώρα κάνουν την εμφάνισή τους και οι δύο ομάδες μαζί με το διαιτητικό τρίο, το οποίο αποτελείται από τον Δημήτρη Καραντώνη ως διαιτητή. Επόπτες είναι ο Καραγκιζόπουλος και ο Λάμπρου. Τέταρτος διαιτητής είναι ο Σέζας και παρατηρητής διαιτησίας είναι ο κύριος Λιόλιος. Αγαπητοί φίλοι του ραδιοφώνου του ΕΟΕ, σε όλη την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, σε λίγο θα σας μεταδώσουμε απευθείας στον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Αστέρα Τρίπολης. Ένα παιχνίδι σημαντικό και για τις δύο ομάδες, κυρίως από βαθμολογικής πλευράς. Ο ΠΑΟΚ θέλει τη νίκη για να βρεθεί πάλι στη δεύτερη θέση της βαθμολογίας πίσω από την μεγάλη έκπληξη του φετινού πρωταθλήματος στον Ατρόμητο. Και βεβαίως ο Αστέρας Τρίπολης που βρίσκεται προτελευταίος με 6 βαθμούς, όσους δηλαδή έχει και ο τελευταίος Πλατανιάς στη βαθμολογία, θέλει να αποκομίσει όσο το δυνατόν κάποιο όφελος από το σημερινό παιχνίδι και να ξεκολλήσει από την θέση του αυτή. Όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι. Ο Αστέρας Τρίπολης παίρνει την εστία που βρίσκεται μπροστά στο μεγάλο πέταλο της θύρας 4 και βεβαίως ο ΠΑΟΚ παίρνει την εστία που βρίσκεται προς την κάτω Τούμπα. Στη σέντρα θα είναι οι παίκτες του Δικεφάλου, ό,τι φαίνεται, οι οποίοι βεβαίως τώρα μαζεύονται για να κάνουν και την καθιερωμένη εμψύχωση μεταξύ τους. Και βεβαίως όλα είναι έτοιμα εδώ στην Τούμπα για να αρχίσει το παιχνίδι. Ένα παιχνίδι το οποίο γίνεται κάτω από αρκετό κρύο, 13 μόλις οι βαθμοί της θερμοκρασίας τώρα στην Τούμπα. Φυσάει και ένας δυνατός αέρας, ο οποίος φαντάζομαι ότι δεν θα δυσκολέψει πάρα πολύ τις κινήσεις των παικτών. Και ο Αλεξάνδρ Πρίγιοβιτς με την μπάλα είναι στη σέντρα για να δώσει το εναρκτήριο λάκτισμα
και το δίνει τώρα μετά το σύριγμα του κυρίου Καραντώνη. Η μπάλα στα δύο center back του δικεφάλου, στον Ζαμπράνο και στον Βαρέλα που την αλλάζουν. Ο Βαρέλα την περνάει αριστερά στον Λέοβατς, ο οποίος βρίσκεται ακριβώς στο χώρο του κέντρου, στον Πέλκα τον αρχηγό του. Ξανά πίσω στον ξεμαρκάρι στον Βαρέλα και αυτό στον Ζαμπράνο. Οι παίκτες του Αστέρα δεν πιέζουν πολύ ψηλά, πιέζουν από το χώρο του κέντρου και κάτω. Ο κύριος Παντελίδης, ο προπονητής του Αστέρα, έχει αντιμετωπίσει αρκετές φορές τον ΠΑΟΚ και τα έχει καταφέρει όσον αφορά το αμυντικό κομμάτι των ομάδων του. Και βεβαίως θα δούμε τώρα πώς θα εξελιχθεί το παιχνίδι, καθώς δεν έχουμε συμπληρώσει ακόμη και το πρώτο λεπτό του αγώνα. Λέοβατς στον Ελ Καντούρι. Να ο Τζίμιροτ, ο οποίος κατεβάζει την μπάλα και ξανά στο Λέοβατς, έξω από την περιοχή του Αστέρα Τρίπολη, όλες αυτές οι πάσες. Και βεβαίως το πρώτο σου του αγώνα γίνεται από τον Τζίμιροτ, το οποίο βρίσκει. Να ξαφνικά φεύγει ο Μανιάς μαζί με τον Ζαμπράνο, η επίθεση του Αστέρα Τρίπολης ξαφνική. Έφυγαν όλοι οι παίκτες του δικεφάλου μπροστά, έμειναν 2-2 του Αστέρα και βεβαίως όσοι ξέρουν και μπορούν να τα καταφέρουν από ποδόσφαιρο και από συστήματα, ξέρουν ότι όταν υπάρχουν 2 επιθέμενοι πρέπει να υπάρχουν 3 αμυνόμενοι. 2-2 ποτέ δεν παίζεις. Το πρώτο φάουλ του αγώνα σφυρίζει ο κύριος Καραντώνης υπέρ του δικεφάλου ακριβώς στο χώρο του κέντρου. Την μπάλα ο Μαουρίτσιο και δεξιά στον Βιερίνια, ο οποίος προσπαθεί να τριπλάρει, χάνει την μπάλα. Μονομαχίες εκεί μεταξύ Μαουρίτσιο και τον Ντό. Αριστερά η μπάλα στον Μπέλκα, περιμένει να ανεβεί και ο Λέοβατς. Μία σέντρα στο πουθενά. Προσπάθησε ο Πέλκας να βρει τον Μπρίγκοβιτς, αλλά έτσι όπως έκανε τη σέντρα, το μόνο που κατάφερε είναι να βρει ένα πιτσιρικά πίσω από την εστία για να μαζέψει την μπάλα. Συμπληρώσαμε, αγαπητοί φίλοι, και το δεύτερο λεπτό του παιχνιδιού. Πηγαίνουμε προς το τρίτο. Το ελεύθερο θα το χτυπήσει ο Αθανασιάδης, ένας ταλαντούχος goalkeeper, τον οποίο απέκτησε η ομάδα της Τρίπολης από την ομάδα του Πανθρακικού. Και βεβαίως φτάνει η μπάλα στο χώρο του κέντρου. Πηδάει ο Πέλκας να την κόψει, δεν μπορεί. Ο Αστέρας προσπαθεί να ξεριπλώσει μια επιθετική προσπάθεια. Ο Μανιάς μπερδεύεται ανάμεσα σε 3 αμυντικούς του ΠΑΟΚ και είναι φυσιολογικό να χάσει την μπάλα. Η μπάλα τώρα δεξιά από τον Ζαμπράνο στον Μάτος, ο οποίος Μάτος βεβαίως ακόμη δεν έχει κάνει τις γνωστές του επελάσεις. Στον Τζίμιροτ, ακριβώς στο ημικύκλιο του κέντρου, και ξεκινάει μια καινούργια επιθετική προσπάθεια. Ο Πρίγιοβιτς στο Μαουρίτσιο, βγαίνει μπροστά και ο Μάτος για να πάρει την μπάλα. Ο Μαουρίτσιο τώρα του τη δίνει. Έξω από την περιοχή ξανά στον Μαουρίτσιο, ο οποίος ψάχνει να βρει ξεμαρκάρι στο παίκτη. Τζίμιροτ, Ζαμπράνο και Βιερίνια δεξιά. Πολύ ωραία η πάσα στον Μαουρίτσιο. Περνάει, αποκρούει επάνω στη γραμμή της εστίας από το πλασέ του Πέλκα, αποκρούει ένας αμυντικός του Αστέρα Τρίπολης. Ήταν ο Τριανταφυλόπουλος. Πρώτη μεγάλη ευκαιρία που καταγράφεται στο ενεργητικό για τον ΠΑΟΚ. Πολύ ωραίο ήταν το πλασέ του Πέλκα. Απέκοψε πάνω στη γραμμή της εστίας, γιατί ο Αθανασιάδης είχε βγει νοκάουτ ο Τριανταφυλόπουλος και αποσοβεί τον γκολ σε βάρος της ομάδας του. Μαουρίτσιο, μεγάλη πάσα για τον Λέοβατς. Αριστερά η μπάλα. Ξανά Μαουρίτσιο, ο οποίος θα είναι προφανώς και πάλι ο κινητήριος μοχλός του δικεφάλου. Πολύ ωραίο ο Τζίμιροτ, αλλά έχασε αδικαιολόγητα την μπάλα στο χώρο του κέντρου και αυτό είναι επικίνδυνο για την ομάδα του, καθώς προσπάθησε να βγει ο Αστέρας Τρίπολης στον ευνηδιασμό. Δεν τα κατάφερε, έκοψε ο Ζαμπράνο. Η μπάλα μεταξύ Βιερίνια και Μάτου αλλάζεται από δεξιά ξανά στον Μαουρίτσιο. Περνάει πολύ ωραία την μπάλα στον Ελ Καντούρι. Να ο Πέλκας με τον Ελ Καντούρι. Λέοβατς αριστερά κάνει κίνηση, ο Μαουρίτσιο δεν τον βλέπει. Ο Πέλκας προσπαθεί πάλι να σουτάρει, αρκετά έξω από την περιοχή, με πλασέ σουτ από πολύ μεγάλη απόσταση. Φυσιολογικά η μπάλα βγήκε out. Είναι το δεύτερο σουτ, σέντρα σουτ,
θα μπορούσα να πω, τη δεύτερη σέντρα σουτ που επιχειρεί ο αρχηγός του Δικεφάλου και οι δύο από την ίδια πλευρά βγήκαν out και τώρα ο Αθανασιάδης παίρνει φόρα για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Το βολέ του τερματοφύλακα του Αστέρα φτάνει στο σημείο στη γραμμή του κέντρου. Ο Πέλκας με την κεφαλιά την έκοψε τον Ελκαντούριο, ο οποίος απρόσεκτα προσπαθώντας να τροφοδοτήσει και πάλι το συμπαίκτη του βγάζει την μπάλα λάγει out. Ακριβώς στο χώρο του κέντρου ο Αστέρας Τρίπολης θα εκτελέσει με τον Κότσιρα ένα πλάγιο out. Κόβει ο Πρίγιοβιτς, ευκαιρία να φύγει ο ΠΑΟΚ στον εφηδιασμό. Πάλι απρόσεκτη η πάσα του Ελκαντούρη. Τώρα την μπάλα την έχει ο Βιερίνια, δεξιά στον Μάτος. Ο Πρίγιοβιτς σηκώνει το χέρι και ζητάει την μπάλα. Λάθος η σέντρα του Μάτος. Βγαίνει εύκολα ο Αθανασιάδης στο σημείο του πέναλτι και πιάνει την μπάλα και μπλοκάρει την μπάλα σταθερά. Μία σέντρα η οποία δεν προβλημάτισε τον τερματοφύλακα του Αστέρα της Τρίπολης. Νέο βολέ κόβει ο Λέοβατς με το κεφάλι, όμως έξω από την περιοχή φεύγουν γρήγορα οι παίκτες του Αστέρα Τρίπολης. Προσπαθεί να τη γυρίσει ο Ιγκλέσιας, χτυπάει μπάλα στο Βαρέλα, κόβεται. Πολύ ωραία ο Πέλκας στο Τζίμιροτ, ο Τζίμιροτ στο Μπρίγιοβιτς. Λάθος η πάσα, δεν πρόλαβε ο σέντερφορ του Δικεφάλου να άπλωσε το πόδι. Μπορώ να πω ότι έκανε και ένα τάκλιν για να φευρεί την μπάλα, αλλά δεν μπόρεσε. Εύκολα κόβουν οι αμυντικοί της ομάδας της Τρίπολης. Ο Σελίν στον Κότσιρα. Η Γκλέσια στο χώρο του κέντρου γυρίζει την μπάλα αριστερά, όπου βρίσκεται πολύ σέντρα. Ακριβώς στο σημείο του πέναλτι παίρνει την κεφαλιά ο Μανιάς ανάμεσα από δύο παίχτες του Δικεφάλου, τον Βαρέλα και τον Λέοβατς. Πλην όμως ήταν μια προειδοποίηση αυτή για την άμυνα του Δικεφάλου, η οποία στα πρώτα 7 λεπτά κάνει και κάποια λάθη σημαντικά. Η κεφαλιά όμως του center forward του Μανιά, του Αστέρα, έφυγε out. Πλην όμως είναι ανεπιτρεπτο εκεί ένας φόρο να πάρει ανενόχλητος την μπάλα με το κεφάλι. Ο Τζίμιροτ στο Λέοβατς από τα αριστερά έχει χώρο να αλλάζει την μπάλα με τον Πέλκα. Ξανά πίσω η μπάλα στον Μαουρίτσιο. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα στον Βιερίνια. Δεν τα καταφέρνει. Ελκαντούρη, Βιερίνια και Μάτος. Η μπάλα έξω από την περιοχή του Αστέρα όλα αυτά. Γυρίζει ο Μάτος. Άλλο ένα κακό γύρισμα, εύκολη απόκρουση των αμυντικών του Αστέρα και πάλι ο Ζαμπράν τροφοδότησε τον Μαουρίτσι στο χώρο του κέντρου, γυρίζει την μπάλα πίσω στο Βαρέλα για να ξεμαρκαριστεί. Όλοι οι παίχτες του Αστέρα είναι έξω από την περιοχή τους, ασφαλώς κλείνουν τους διαδρόμους και είναι αρκετά δύσκολο να βρουν διάδρομο οι παίχτες του Δικεφάλου για να περάσουν. Τώρα την μπάλα την έχει ο Τζίμιρο, τη γυρίζει στον Πέλκα έξω από την περιοχή. Από καταπληκτική προσπάθεια του Μαουρίτσιου, αλλά την τελευταία στιγμή του ξέφυγε το κοντρόλ. Τζίμιρο δεξιά στον Μάτος. Ο Μάτος στον Βιερίνια. Αρχίζει ο ΠΑΟΚ να παίζει στην hit. Ωραία η σέντρα του Βιερίνια, αλλά πολύ ψηλή. Δεν την προλαβαίνει. Ήταν τρεις οι παίκτες του μέσα στην μικρή περιοχή του Αστέρα. Ήταν ο Ελκαντούρη, ο Πρίγιοβιτς και ο Πέλκας. Όμως η μπάλα έφυγε out. Ο ΠΑΟΚ αρχίζει σιγά σιγά να πιέζει στο μισό γήπεδο τον αντίπαλό του. Πλην όμως δείχνει και αρκετά απρόσεκτος στα μετόπιστεν όταν οι τριπολιτσιώτες προσπαθούν να παίξουν τον ευνηδιασμό. Όλοι οι παίκτες μαζεμένοι τώρα στο χώρο του κέντρου περιμένουν το ελεύθερο του Αθανασιάδη, ο οποίο κόβεται από τον Πέλκα. Την μπάλα ο Πρίγιοβιτς στον Βιερίνια. Ξανά Πρίγιοβιτς και Βιερίνια. Βγήκε μόνος του. Μεγάλη απόκρουση του Αθανασιάδη στο τέταρτο του Ελκαντούρη, ο οποίος μετά από τρύπα του Βιερίνια βγήκε φάτσα λίγο πλάγια όμως με τον τερματοφύλακα της Τρίπολης. Δεύτερη χαμένη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ στο ένατο λεπτό του παιχνιδιού. Ο Δικέφαλος δημιούργησε δύο καλές ευκαιρίες, δεν μπόρεσε να σκοράρει. Είναι βασικό για τέτοια παιχνίδια να μπορέσει ο Δικέφαλος να πετύχει νωρίς ένα γκολ για να ανοίξει ο αντίπαλός του. Πλην όμως
δεν το πέτυχε ακόμη. Ήταν πραγματικά πολύ ωραία η πάσα του Βιερένη, έβγαλε τον Ελκαντούρη μόνο του, λίγο πλάγια, έκανε το πλασέ, αλλά στην έξοδο του επάνω ο Αθανασιάδης έκοψε την μπάλα. Τώρα ο ΠΑΟΚ κερδίζει το πρώτο κόρνερ του παιχνιδιού. Ο Μάτος προσπάθησε από δεξιά να περάσει την σέντρα, πλην όμως ο Γιαννούλης έκοψε την μπάλα σε κόρνερ. Το κόρνερ πηγαίνει να το εκτελέσει ο Τσίμιροτ. Όλοι σχεδόν το σύνολο των παικτών μαζεμένοι μέσα στη μεγάλη περιοχή του Αστέρα και μπροστά στην εστία του Αθανασιάδη. Και νέο κόρνερ μετά από απόκρουση των αμυντικών. Δεν ήταν καλό χτυπημένο το κόρνερ. Ο Μαουρίτσιο στην δεύτερη εκτέλεση σηκώνει το χέρι. Δεν ξέρω αν αυτό δείχνει κάποια κομπίνα. Και πάλι κατά τον ίδιο τρόπο χτυπημένο. Έξω από την περιοχή η μπάλα φτάνει στον Μαουρίτσιο, ο οποίος σουτάρει και πάει πολύ ψηλά out. Τρία σούτ έχουν επιχειρήσει οι παίκτες του Δικεφάλου και τα τρία άστοχα. Θα υπενθυμίσουμε βεβαίως στο τρίτο λεπτό που άπαιξε ο Τριανταφυλόπουλος πάνω από τη γραμμή της εστίας του το πλασέ του Πέλκα. Και βεβαίως θα πρέπει να πούμε και την μεγάλη ευκαιρία του Ελκαντούρη που στο τέτα τέτ την έβγαλε ο Αθανασιάδης. Μπάλα στο χώρο του κέντρου τώρα με τον... Περνάει ο Βιερίνια καταπληκτικά. Σουτάρει όμως από πολύ μακριά. Θα μπορούσε να περάσει την μπάλα δίπλα στον Βρίγιοβιτς, ο οποίος ήταν ξεμαρκάριστος. Ο Αθανασιάδης με διπλή προσπάθεια μπλόκαρε την μπάλα. Δίνει το ελεύθερο ο τερματοφύλακας του Αστέρα. Δεν βγήκε η μπάλα από το τάκλιν του Λέοβατς. Ο Πρίγιοβιτς με τα κουνάκια προσπαθεί να τροφοδοτήσει τον Πέλκα. Αποκρούν οι αμυντικοί σε πλάγιο out. Είναι μπροστά στον πάγκο του Παντελίδη. Ο Λέοβατς πίσω στο Βαρέλα για να ξεκινήσει μια επίθεση από την αρχή. Τώρα στη γραμμή, μάλλον στο ημικύκλιο του κέντρου, ο Ελκαντούρη γυρίζει την μπάλα δεξιά στο Μάτος μέσω του Μαουρίτσιο. Ο Μαουρίτσιο με το Μάτος λίγο παιδεύουν την μπάλα εκεί για να ξεμαρκαριστούν. Ο Ζαμπράνο στον Ελκαντούρη, πολύ ωραία στον Πρίγιοβιτς, το προλαβαίνει με τάκλιον Τριανταφυλόπουλος και τον κόβει. Αριστερά η μπάλα στον τέτοιο. Πολύ ωραίο το γύρισμα του Πρίγιοβιτς στον Πέλκα, αλλά το σουτ δεν μπορεί να καταμετρηθεί γιατί ο επόπτης υπέδειξε σε offside τον αρχηγό του Δικεφάλου. Το offside θα το εκτελέσει ο Αθανασιάδης μέσα στην περιοχή του. Έχουν φύγει όλοι οι παίκτες στο χώρο του κέντρου. Το εκτελεί. Να, η μπάλα έρχεται στον Μαντιντά, από τον Μαντιντά στο Μανιά και ο Μανιάς τη γυρίζει πίσω στον Πασαλίδη. Ο Πασαλίδης στον Τριανταφυλόπουλο, στον Κότσιρα. Οι παίκτες του Αστέρα γυρίζουν την μπάλα έξω από την περιοχή τους για να ξεμαρκαριστούν οι επιθετικοί τους και να τους δώσουν την μπάλα. Τώρα ο Γιαννούλης από αριστερά έχει προωθηθεί κάτω από το χώρο του κέντρου, ξαναγυρίζει την μπάλα πίσω. Τον Σο δίνει στον Πασαλίδη, ο Πασαλίδης και πάλι στον Τριανταφυλόπουλο. Κότσιρας προσπαθεί να περάσει την μπάλα μπροστά, κόβει ο Λέοβατς και να η ευκαιρία για να φύγει ο ΠΑΟΚ στον ευνηδιασμό. Ο Ελκαντουρί πολύ ωραία στο Βιερίνια, Ελκαντουρί και Μάτος από δεξιά. Προωθείται ο Μάτος, πολύ ωραίο το κόψιμο στον Ελκαντουρί, είναι απ' έξω. Αριστερά να δώσει την μπάλα, λάθος το κοντρόλ του Λέοβατς, ξαναγύρισε η μπάλα πίσω. Έχουν όμως επιστρέψει όλοι οι παίχτες του Αστέρα, οπότε τέλος
αυτός ο ευνηδιασμός του δικεφάλου και πάει οι παίχτες του δικεφάλου σε οργανωμένη επίθεση. Είναι πρόβλημα για το δικεφαλό όταν δεν περνάει γρήγορα την μπάλα να πιάσει ανοργάνωτη την άμυνα των φιλοξενούμενων. Τώρα η σέντρα, αν είναι δυνατόν με τέτοιες σέντρες να περάσει η μπάλα, τρία center back κλείνουν τον Μπρίγκοβιτς, πώς να περάσει η μπάλα, ξανά στον Μάτος, περνάει στον Μαουρίτσο και προσπαθεί να κάνει μία πάσα τρύπα στο Βιερίνια, έχει κλειστήσει ο Βιερίνια και η μπάλα φεύγει out χωρίς να ενοχληθεί η άμυνα των φιλοξενουμένων. Έχουμε, αγαπητοί φίλοι, συμπληρώσει το 15ο λεπτό του παιχνιδιού. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης στο 0-0. Υπερέχει ο δικέφαλος, έχασε στα πρώτα 15 λεπτά κάποιες σημαντικές ευκαιρίες. Όμως γκολ δεν έχει σημειωθεί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όσο θα περνάει η ώρα θα είναι πιο δύσκολα τα πράγματα για τον γηπεδούχο αν δεν σκοράρει εύκολα. Ο Μάτος γυρίζει την μπάλα στο Ρέι. Ο Ρέι ξανά στον Μάτος, παρακινδυνευμένα μην βγει μπάλα around. Αν είναι δυνατόν εκεί θα μπορούσε ο τερματοφύλακας του δικεφάλου να δώσει ένα ελεύθερο και να ξεμαρκάρει τους συμπαίκτες του. Ανέβηκαν οι παίκτες του Αστέρα και πίεσαν και τώρα ο Μάτος κερδίζει ένα πλάγιο out κοντά στο σημάκι του corner. Έχουν μεταφερθεί οι παίκτες προς το μισό του γηπέδου του δικεφάλου. Ο Ζαμπράνο ένα ελεύθερο λάκτισμα μεγάλο. Διεκδικεί ο Πρίγιοβιτς. Είναι φάουλ αυτό που κάνει ο Πασαλίδης πάνω στον Πρίγιοβιτς ακριβώς στο χώρο του κέντρου. Πήγε ο Πρίγιοβιτς να διεκδικήσει την μπάλα στον αέρα. Ο παίκτης του Αστέρα χωρίς να βλέπει μπάλα γκρέμισε τον φόρο του δικεφάλου, ο οποίος σηκώνεται τώρα και θα εκτελεστεί το φάουλ από τον Μάτος δίπλα στο Ζαμπράνο. Ο Ζαμπράνο ετοιμάζει να κάνει μια οριζόντια πάσα και πάλι προς τον Μάτος. Βιερίνια Μάτος αλλάζουν την μπάλα για να ξεμαρκαριστούν οι παίκτες του δικεφάλου. Τώρα τη μεταφέρουν από την άλλη πλευρά. Ο Βαρέλα προωθείται, περνάει τον χώρο του κέντρου, γυρίζει και πάλι στο Ζαμπράνο. Ο Ζαμπράνο δεξιά στον Βιερίνια, ο οποίος είναι μαζί με τον Μάτος, καλύπτουν τη δεξιά πλευρά και αλλάζουν την μπάλα μεταξύ τους. Να ο Μάτος που φεύγει, κάνει τη σέντρα. Ένα σουτ του Λέοβατς έξω από την περιοχή, βρίσκει τα πόδια του Πρίγιοβιτς και του Τριανταφυλόπουλου και εύκολα καταλήγει στα χέρια του Θανασιάδη. Λοιπόν, ο Αθανασιάδης ελέγχει την περιοχή του, κάνει το ελεύθερο έχοντας βγει έξω από την μεγάλη περιοχή, προσπαθεί να τροφοδετήσει τον Μανιά, δυνατή πάσα του τερματοφύλακα του Αστέρα και η μπάλα βγαίνει κατευθείαν out. Την μαζεύει ο Ρέι, την τοποθετεί για να εκτελέσει το out. Με πλασέ δίνει την μπάλα στο Λέοβατς, ο Λέοβατς τη γυρίζει στο Βαρέλα, ο Βαρέλα πάλι στον Ρέι, ο οποίος ψάχνει να βρει συμπαίκτη για να την δώσει και πάλι στον Λέοβατς, αλλά είναι λάθος η πάσα του και βγαίνει κατευθείαν πλάγιο out. Να και ο κύριος Λουτσέσκο, ο οποίος έχει βγει από τον πάγκο και δείχνει στον τερματοφύλακά του να κάνει ελεύθερο για να πάει η μπάλα προς το χώρο του κέντρου. Έχει ένα μειονέκτημα ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ όσον αφορά την μπάλα με τα πόδια. Κερδίζει τώρα ο Ελ Καντούρη στο χώρο του κέντρου ένα φάουλ από τον Τσουκαλά, ο οποίος τον ανέτρεψε. Ο Τσουκαλάς δείχνει να φρουρεί τον Ελ Καντούρη στο χώρο του κέντρου, να είναι αντίπαλός του. Τζίμιρο τώρα στον Μπέλκα, φεύγει ο Λέοβατς από αριστερά, δεν του τη δίνει την μπάλα ο Πέλκας. Δεν ξέρω, προσπαθούν όλοι να κάνουν τον μάγο, δεν γίνεται. Δεύτερο κόρνερ που κερδίζει ο ΠΑΟΚ, ο Λέοβατς προσπάθησε να επιχειρήσει μία σέντρα και ο Κότσιρας έκοψε την μπάλα με το κεφάλι σε κόρνερ. Το κόρνερ πάει να το εκτελέσει ο αρχηγός του δικεφάλου, ο Δημήτρης ο Πέλκας. Είναι από την αριστερή πλευρά, όπως επιτίθεται ο δικέφαλος. Είναι το τρίτο κόρνερ που κερδίζει ο ΠΑΟΚ.
ετοιμάζεται ο Πέλκας. Ο κύριος Καραντώνης κάτι δείχνει να μην εκτελέσει το κόρνερ και να πάει την μπάλα πιο πίσω. Δεν είναι μέσα στο ημικύκλιο του κόρνερ. Πράγματι συμβαίνει αυτό. Γυρίζει την μπάλα ο Πέλκας και ετοιμάζεται τώρα να χτυπήσει το κόρνερ. Πολλοί παίκτες μαζεμένοι, τα σβροξίματα μέσα στην περιοχή καλά κρατούν. Ξανασφυρίζει ο κύριος Καραντώνης. Βέβαια ο Πέλκας εκτύπησε το κόρνερ. Ο Βαρέλα με κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίχτυα, αλλά η φάση δεν είναι ως μη γενόμενη, είναι διότι όλοι οι παίκτες άκουσαν το σφύριγμα του κυρίου Καραντώνη και δεν προσπάθησαν να διεκδικήσουν την μπάλα. Ένα κόρνερ λοιπόν με αρκετή ιστορία. Ξαναετοιμάζεται ο Πέλκας να το εκτελέσει. Το εκτελεί. Καλοκτυπημένο μεν. Απόκρουσαν έστω και δύσκολα τα center back του Αστέρα. Τώρα ξεφεύγει ο Τονσό από το τζίμερο, στο χώρο του κέντρου. Οι Ιγκλέσες με τον Κότσερ αλλάζουν την μπάλα. Αριστερά ξεμαρκάριστος προσπαθούν να βρουν τον Γιαννούλη. Μεγάλη η πάσα. Πράγματι τη σταματάει ο παίκτης του Αστέρα, αλλά το κοντρόλ του δεν είναι καλό και υπάρχει και μια ψυμαχία εκεί με τον Μάτος, καθώς η μπάλα έχει βγει out. Ζήτησε κάποιο φάουλ ο παίκτης του Αστέρα. Η ψυμαχία λίγη με την παρέμβαση του διαιτητή. Ηρεμούν τα πνεύματα, δίνουν οι παίκτες στα χέρια και ο Ρέι ετοιμάζεται να εκτελέσει το out. Ο Κίθος Λουτσέσκου είναι έξω από τον μπάγκο του και δίνει οδηγίες αυτή τη στιγμή στον Βέλκα. Ο κύριος Παντελίδης παρακολουθεί ήρεμος το παιχνίδι. Πέρασε μία πρώτη μπόρα η ομάδα του. Ο ΠΑΟΚ έχασε σημαντικές ευκαιρίες, πλην όμως δεν μπόρεσε να ανοίξει το σκορ. Από μακριά ο Ρέι στον Μάτος, ο οποίος σχεδόν στο χώρο του κέντρου κατεβάζει την μπάλα. Τη γυρίζει πίσω στον Ζαμπράνο. Ο Ζαμπράνο μέσω του Ελκαντούρη στον Μάτος. Ο Μάτος στον Μαουρίτσιο. Είχε ένα διάστημα να φανεί ο Μαουρίτσιο. Στον Πρίγιο Βιτσιμπάλα προσπαθεί να την δώσει. Διεκδικεί την μπάλα ο Τριανταφυλόπουλος, κάνει σκαμνάκι ο Πέλκας και σφυρίζει ο κύριος Καραντώνης στο φάουλ. Πλάγια της περιοχής του Αστέρα και ο Αθανασιάδης ετοιμάζεται να το εκτελέσει. Ξεθύμανε προφανώς η επιθετική σοδρότητα του δικεφάλου, η οποία κατέγραψε τρία σουτ τα οποία έφυγαν out, αλλά και δύο σημαντικές ευκαιρίες. Τη μία απέκουσαν οι παίχτες του Αστέρα πάνω από τη γραμμή της εστίας τους και οι άλλοι ένα τέτα τέτ του Ελκαντούρη το έβγαλε ο Αθανασιάδης. Ο Λέοβατς τώρα έχει την μπάλα, τη δίνει στον Ελκαντούρη. Πολύ δυνατό το μαρκάρισμα του Κότσιρα. Πιάνει το πόδι του ο παίχτης του δικεφάλου και παίχτης στο χόρτο. Οι άνθρωποι του δικεφάλου ζητούν κάρτα. Ο κύριος Καραντώνης πηγαίνει κοντά στον παίχτη του δικεφάλου που δείχνει να χωλαίνει. Δεν δείχνει όμως την κάρτα. Θα μπορούσε να τη δείξει. Θα είναι πολύ δυνατό και επικίνδυνο το μαρκάρισμα. Ο Μαουρίτσιο δεξιά την μπάλα στον Βιερίνια που ξεκινάει μια καινούργια επιθετική προσπάθεια για τον δικέφαλο. Στον Μάτος η μπάλα. Αυτό το αργό τέμπο των παιχτών του δικεφάλου σε κάποια διαστήματα προφανώς δεν τους ευνοεί, αντίθετα ευνοεί τους αμυνόμενους της ομάδας της Τρίπολης, οι οποίοι κόβουν σχετικά εύκολα, αλλά και αυτοί όμως με τη σειρά τους χάσαν την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Πολύ ωραία η μπάλα από τον Λέοβατς, ο Μπρίγιοβιτς, και ξανά ο Λέοβατς διδίνει στον Τζίμιρο, το οποίο αριστερά είναι, προσπαθεί να βρει τον Μάτος. Πράγματι η μπάλα πάει στον πλάγιο του ΠΑΟΚ, όμως τη γυρίζει πίσω. Να μια ωραία προσενή παλιά του Ζαμπράνο στον Βιερίνια. Γίνεται η σέντρα, αλλά πολύ εύκολα ο Γιαννούλης κόβει την μπάλα σε πλάγιο του. Το πλάγιο του το εκτελεί ο Μαουρίτσιο στον Ζαμπράνο. Ξανά η μπάλα στο χώρο του κέντρου. Παίχτες του κεφάλου βγάζουν αρκετές φορές την μπάλα πίσω για να ξεμαρκάρουν τους συμπαίκτες τους. Πλην όμως παίζουν
πολύ αργά κατά την εκτίμησή μου, όταν δεν παίζεται την μπάλα έξω από την περιοχή με μία και προσπαθούν έτσι να παίξουν. Τώρα προσπαθεί ο Μαουρίτσιο να, με κοντρόλ να βρει συμπαίκτης του και δεν γίνεται. Και τώρα φεύγει ο Αστέρας στον εφηδιασμό. Offside όμως ο Μανιάς που δέχθηκε την μπάλα από το Τονσό. Το offside το εκτελεί γρήγορα ο Ζαμπράνο και τη δίνει στο Βιερίνια. Ο Βιερίνια δείχνει με τα χέρια στους συμπαίκτες του για να ξεμαρκαριστούν. Η μπάλα στον Μαουρίτσιο και ο Μαουρίτσιο στον αριστερά στον Λέοβατς, αυτό στον Πέλκα. Ο Πέλκας είναι κλεισμένος σε τρεις παίκτες. Ο Τζίμιρο Λέοβατς προσπαθεί ο Λέοβατς να γυρίσει την μπάλα σιρτή η σέντρα και αποκρούει ο Ιγκλέσιας μπρο του Πέλκα σε κόρνερ. Είναι ένα μειονέκτημα για την αριστερή πλευρά του δικεφάλου ότι ο Λέοβατς δέχεται πολλές φορές την μπάλα έξω από την περιοχή ξεμαρκάριστος αλλά προσπαθεί να κάνει σέντρα και δεν προσπαθεί να μπει να πλαγιοκοπήσει. Το κόρνερ θα το εκτελέσει τώρα ο Βιερίνια που έχει έρθει από την αριστερή πλευρά. Ο Βιερίνια σηκώνει το χέρι. Εκτελεί το κόρνερ. Πολύ καλή η εκτέλεση. Άστοχη η έξοδος του Αθανασιάδη. Δεν βρίσκει την μπάλα, η οποία φεύγει όμως από την άλλη πλευρά απευθείας out. Ήταν καλή η εκτέλεση. Δεν βρήκε την μπάλα ο Αθανασιάδης, αλλά δεν βρέθηκε κανένας παίχτης του δικεφάλου από την πλευρά εκείνη να βάλει το κεφάλι και να σβρώξει την μπάλα στην εστία. Χάθηκε λοιπόν για τον δικέφαλο άλλη μια καλή περίπτωση να δημιουργήσει προϋποθέσεις για κάποιο γκολ. Ο Αθανασιάδης ετοιμάζεται να εκτελέσει το out, το εκτελεί. Ο Πέλκας κόβει το ελεύθερο σε γραμμή του κέντρου. Προσπαθεί ο Κότσερα να βρει τον Ζω, αλλά εκεί κόβουν οι παίκτες του δικεφάλου. Ο Βιερίνια δεξιά στον Μάτος, ο οποίος φεύγει. Ο Μάτος, μία πολύ ωραία παλιά που στον Μαουρίτσιο που προσπάθησε να ξεμαρκαριστεί, έκανε τη σέντρα αλλά βρήκε το σώμα του Γιαννούλη και έφυγε η μπάλα πλάγιο out. Το πλάγιο out θα το εκτελέσει ο Μαουρίτσιο, τη δίνει την μπάλα στο Βιερίνια, ο οποίος κερδίζει φάουλ, αντιαθλητικό το μαρκάρισμα του Γιαννούλη από την πίσω πλευρά, σήκωσε πολύ το πόδι, γκρέμισε τον επιθετικό του δικεφάλου και τώρα είναι η μπάλα στημένη έξω από την περιοχή μεν του Αστέρα. Πλάγια και ο κύριος Καραντώνης δείχνει στον Γιαννούλη που να τοποθετηθεί ο στίχος. Το φάουλ θα το εκτελέσει ο Βιερίνια. Πολλοί παίχτες στο σημείο του πέναλτι αμυντικοί και επιτιθέμενοι έχουν προτηθεί και οι δύο center back του δικεφάλου και ο Βαρέλα και ο Ζαμπράνο. Να περιμένουμε την εκτέλεση. Σφυρίζει ο κύριος Καραντώνης. Ξανά όμως σφυρίζει ο κύριος Καραντώνης. Αν είναι δυνατόν, σφύριξε την εκτέλεση και δείχνει κίτρινη κάρτα στον στο 28ο λεπτό. Δείχνει κίτρινη κάρτα για να δούμε τον παίκτη ποιος είναι. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι ο Τριανταφυλόπουλος γιατί προσπαθούσε να κρατήσει τον Μπρίγιοβιτς με τα χέρια. Είναι ένα πρόβλημα των Ελλήνων διαιτητών. Εφόσον σφυρίζει, ας τον τιμωρήσει. Δεν είναι να κόψει τη φάση για να δείξει την κάρτα. Ξανά ο Βιερίνια. Κακό μένω. Μπάλα έξω την περιοχή. Ο Πέλκας προσπαθεί να κάνει ένα μονοκόμματο σουτ και το μόνο που καταφέρνει είναι να στείλει την μπάλα στο πέταλο της θύρας 4. Αν είναι δυνατόν τώρα έτσι όπως είναι το σώμα γυρισμένο να κάνεις μονοκόμμα το σουτ και να πάει μπάλα στην εστία. Η κίτρινη κάρτα ήταν στο Σελίν, αγαπητοί φίλοι, όχι στον Τριανταφυλόπουλο. Τώρα οι δύο center back του Αστέρα αλλάζουν την μπάλα έξω από την περιοχή τους. Προσπαθούν οι παίχτες του δικεφάλου να πιέσουν, αλλά η πίεση τους είναι ανεμική. Με πολλή ευκολία οι παίχτες του Αστέρα αλλάζουν την μπάλα. Κάνουν όμως και αυτοί το λάθος. Στο χώρο του κέντρου, από λάθη σε λάθη. Παίκτης και τελικά η μπάλα αριστερά στο Γιαννούλη που έχει πολύ χώρο μπροστά του. Προτιμάει να κάνει μια σιρτή σέντρα προς τον Μανιά. Κόβει ο Μαουρίτσιο, δίνει την μπάλα στον
Ρέι, ο οποίος μονοκόμματα διώχνει την μπάλα και τη βγάζει πλάγιο out. Βάζεται να το εκτελέσει ο Γιαννούλης. Πίσω την μπάλα στον Πασαλίδη και στον Τριανταφυλόπουλο και γυρίζουν αυτοί στον τερματοφύλακά τους. Έχουμε συμπληρώσει το ημίωρο, το πρώτο ημίωρο του παιχνιδιού. Το 0-0 παραμένει στην Τούμπα. Χάθηκαν οι ευκαιρίες για τον Δικέφαλο. Και τώρα η μπάλα βγαίνει πλάγιο out για τον ΠΑΟΚ. Δεν δίνει την μπάλα ο Κότσιρας, την διεκδικεί ο Αλκαντούρη. Ο πειθαρχικός έλεγχος από πλευράς κυρίου Καραντώνη είναι, αγαπητοί φίλοι, ανύπαρκτος. Πίσω η μπάλα στο Βαρέλα και ξανά από την αρχή. Είναι πολύ αργός ο τέμπος, το τέμπο της, του ΠΑΟΚ. Η ανάπτυξή του, Μαουρίτσιο στο Τζίμιροτ. Τζίμιροτ γυρίζει δεξιά στον Βιερίνια, ο Βιερίνια στο Ζαμπράνο, ο Μαουρίτσιο, όλα αυτά στο χώρο του κέντρου. Τώρα η μπάλα φτάνει σε την περιοχή στο Λέοβατς, ο Λέοβατς στο Μπέλκα. Να, να λοιπόν, εκεί ζητούν κάτι χέρι εκεί οι παίχτες του Δικεφάλου. Και βεβαίως τώρα ένας μπρόξιμο στον Μαουρίτσιο. Ο κύριος Καραντώνης λέει παίξτε, διαμαρτύρονται οι παίχτες του Δικεφάλου. Ήτανε, όπως και να το κάνουμε. Εντάξει, τώρα με τα τακουνάκια μέσα στην περιοχή δεν γίνεται. Ήταν καλή η περίπτωση αυτή με τον Μπέλκα που βγήκε στο σημείο του πέναλτι για να σουτάρει. Βρήκε η μπάλα τα σώματα, σήκωσαν τα χέρια οι παίχτες του Δικεφάλου ότι μπάλα βρήκε κάποιο χέρι. Ο κύριος Καραντώνης έδειξε να συνεχιστεί το παιχνίδι και στη συνέχεια έγινε ένα φάουλ έξω από τη μεγάλη περιοχή στον Μαουρίτσιο Καθαρό, το οποίο δεν σφύριξε. Αλλάζουν τώρα ο Βιερίνια με τον Μαουρίτσιο την μπάλα. Τώρα ο Πέλκας με τον Τζίμιροτ από λάθη σε λάθη. Πιέζημένο ΠΑΟΚ, αγαπητοί φίλοι, τον Αστέρα, αλλά η τελική προσπάθεια των παικτών του είναι χωρίς αντίκρισμα. Να, ο Μάτος προσπαθεί να κάνει το κοντρόλ, ανοίγει την μπάλα και κερδίζει ο Αστέρας ένα πλάγιο out. Ήταν καλή αυτή η φάση του Πέλκα στο 31ο λεπτό του αγώνα, πλην όμως το σούτ δεν βρήκε στόχο. Όταν προσπαθούν να επιχειρήσουν να παίξουν με μπασίματα οι παίχτες του Δικεφάλου και όχι μόνο να παίξουν με μπασίματα αλλά και με μία την μπάλα, δημιουργούν προβλήματα στην άμυνα των φιλοξενούμενων. Τώρα ο Πρίγιοβιτς, αν είναι δυνατόν, παίζει σαν εξωδεξιά, προσπαθεί να πάρει τη θέση του. Γκολ. Ένα σουτ έξω από την περιοχή. Έγινε η σέντρα από κρουσαν η αμυντική. Πήρε η μπάλα, βγήκε έξω από την περιοχή. Κανείς δεν το περίμενε. Πήρε, έφτασε έξω από την μεγάλη περιοχή στον Μαουρίτσιο, ο οποίος χωρίς χρονοτριβή σούταρε μονοκόμματα και πέτυχε το 1-0. Πανηγυρισμοί. Πολύ ωραίο και συρτό το σουτ του Βραζιλιάνου. Έβγαλε νοκάου τον Αθανασιάδη, ο οποίος ναι μεν έπεσε αλλά δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα. Έτσι στο 33ο λεπτό ανοίγει το σκορ της Τούμπα. Μαουρίτσιο γκολ. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 1-0. Στη σέντρα υπέξε στο Αστέρα. Δεν φαινόταν ότι θα δημιουργηθεί επικίνδυνη φάση γιατί η απόκρουση των παικτών του Αστέρα ήταν εύκολη αλλά η επινόηση του Βραζιλιάνου να σουτάρει μόνο κόμματα και όχι να κοντρολάρει την μπάλα έφερε την μπάλα στην δεξιά γωνία του Αθανασιάδη ο οποίος ναι μεν πετάχθηκε αλλά ήταν πολύ δυνατό και πολύ γωνιακό το σουτ. Άνοιξε το σκορ στην Τούμπα, αγαπητοί φίλοι του ραδιοφώνου του ΕΟΕ, ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 1-0 με σκορ τον Μαουρίτσιο, 34ο λεπτό, ο Βαρέλα γυρίζει την μπάλα με τον Ζαμπράνο, αυτή η πολιορκία του Δικεφάλου, έστω και αν πολλές φορές αναπτύχθηκε επιθετικά με λαθεμένο τρόπο και με αργό τρόπο, έφερε αποτέλεσμα στο 33ο λεπτό, τώρα κερδίζει ένα πλάγιο ο Βιερίνια εκεί, γρήγορα την μπάλα στον Πρίγιοβιτς, ο οποίος κερδίζει το κόρνερ από τον Τριανταφυλόπουλο. Γυρίζουν οι παίχτες του. Το κτύπησε το κόρνερ ο Πρίγιοβιτς. Γρήγορα
βρέθηκε έξω από την περιοχή του Αστέρα ο Ελκαντούρη, ο οποίος προσπάθησε να σουτάρει μονοκόμματα, συρτάει μπάλα στα πόδια των αμυντικών και ξανακατέληξε κόρνερ από εκείνη την πλευρά, από τη δεξιά πλευρά, που προηγουμένως όλος παραδόξως το κόρνερ το εκτέλεσε ο Πρίγιοβιτς γρήγορα για να βρει ξεμαρκάρει στο συμπαίκτη. Να ο Μαουρίτσιο στο κόρνερ, αποκρούν οι αμυντικοί του Αστέρα, διεκδικεί την μπάλα ο Πέλκας, την κερδίζει, προσπαθεί όμως να κερδίσει και το κόρνερ και η μπάλα βγαίνει πλάγιο out. Καλή ήταν η προσπάθεια αυτή του νεαρού παίκτη του δικεφάλου, ο οποίος κέρδισε ένα πλάγιο out. Στον Μαουρίτσιο η μπάλα και αυτός στο Τζίμιροτ. Ο Τζίμιροτ κάθεται με τοπική τέτοια. Πολύ ωραίο το άνοιγμα στο Λέοβατς. Πλην όμως άργησε να πάει ο Κροάτης πλάγιος του ΠΑΟΚ στην μπάλα και αυτή κατέληξε πλάγιο out. Ήταν καλή η πάσα, γιατί θα έβγαζε μόνο του τον Λέοβατς από την αριστερή πλευρά. Καθυστέρησε λίγο ο Λέοβατς. Τώρα ένα γύρισμα του Ζαμπράνο στο Ρέι και ο Ρέι ψύχρεμα στο Βαρέλα. Μαουρίτσιο και Ελκαντουρί. Πολύ ωραίος ο συνδυασμός αυτός. Δεξιά η μπάλα στον Μάτος, φαίνεται ότι έφυγε το άγχος από τα πόδια των παιχτών του δικεφάλου μετά τον γκολ. Αναπτύσσονται πολύ ωραία. Ένα καταπληκτικό γκολ και πάλι, αγαπητοί φίλοι, από τον Μαουρίτσιο. Έφυγε η μπάλα δεξιά, πήγε στον Βιερίνια, ο οποίος την γύρισε έξω από την περιοχή, περίπου ήταν στο ίδιο σημείο που σούταρε ο Μαουρίτσιο, και πάλι με μονοκόμματο σούτ κεραυνοβόλησε τον Αθανασιάρη, μπάλα στο γάμα. 2-0 στο 37ο λεπτό. Μαουρίτσιο και πάλι εκπληκτικό το σούτ του Βραζιλιάνου. Δέχεται τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του. Έπρεπε να υπάρχει κόσμο στην Τούμπα για να το απολαύσει αυτό το γκολ. Πραγματικά τρομερό το σούτ του Βραζιλιάνου. Εγκινήσει χωρίς να χρονοτριβήσει. Έβαλε πολύ ωραία το πόδι. Εξίσου πολύ ωραία έβαλε και το σώμα. Και η μπάλα στο γάμα της εστίας του Αστέρα. 2-0. Αστέρας, ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης, και εκεί που ο ΠΑΟΚ έδειχνε λίγο να μπερδεύεται με την αμυντική διάταξη του Αστέρα και πώς να μπει μέσα, πέτυχε 2 γκολ σε διάστημα 4 λεπτών και πλέον κάνει πιο εύκολα τα πράγματα για αυτόν στη σημερινή αναμέτρηση. Πραγματικά ήταν που θυμίζει έτσι μεγάλη ποδοσφαιρική αξία. Γύρισε ο Βιερίνια την μπάλα έξω από την περιοχή και όπως ερχόταν ο Βραζιλιάνος έβαλε πολύ ωραίο το σώμα, μονοκόμματο το σουν και κεραυνοβόλησε τον Αθανασιάδη. Τώρα εκτελείται ένα φάουλ από πλευράς Αστέρα, ψιλοκρεμαστά μέσα στην περιοχή του Ρέι. Η μπάλα βγαίνει out, αλλά ο κύριος Καραντώνης έχει σφυρίξει και φάουλ σε μια διεκδίκηση του Μανιά επί του Βαρέλα. Στο σημείο του πέναλτι το φάουλ θα το εκτελέσει ο Ρέι. Πραγματικά το δεύτερο γκολ του δικεφάλου σημειώθηκε με έναν εξαίρετο συνδυασμό. Άλλαξαν 5 φορές την μπάλα οι παίκτες του δικεφάλου, ξεκινώντας από το χώρο του κέντρου. Πέρασαν την μπάλα δεξιά στο Βιερίνιο, ο οποίος έκανε μια πραγματικά πολύ ωραία σέντρα, βγάζοντας νοκάουτ τους αμυνόμενους. Σέντρα στην πλάτη των αμυνόμενων και όπως ερχόταν ο Μαουρίτσιο και ραυνοβόλησε τον Αθανασιάδη. 2 γκολ ο Βραζιλιάνος σήμερα, ο οποίος πραγματικά πέτυχε 2 γκολ πολύ όμορφα, με πανομοιότυπο σχεδόν τρόπο, το ένα συρτό σουτ. Εδώ τώρα ο Βαρέλα έξω από την περιοχή προσπαθεί να τριπλάρει τον Μανιά και κάνει λάθος. Ξαναπαίρνει όμως την μπάλα με δυναμικό τρόπο στον Ελκαντουρί. Λάθη επιλαθώνει εκεί στο χώρο του κέντρου. Τελικά ο Πέλκας βγάζει την μπάλα πλάγιο out και δίνει έτσι μια προσωρινή λύση. Ο κύριος Λουτσέσκου δίνει και την μπάλα στον παίκτη του Αστέρα Τρίπολη, στον Κότσερα, που ετοιμάζεται μπροστά στον πάγκο του δικεφάλου να εκτελέσει το πλάγιο out. Ζεστάθηκε η κρύα ατμόσφαιρα της και άδεια τούμπα από τα 2 γκολ του Μαουρίτσιο. Η λιγοστή και η δικαιούμενη εισόδου στο γήπεδο θεατές χειροκρότησαν πραγματικά με θέρμη τα 2 γκολ του Βραζιλιάνου. Με 13 βαθμούς θερμοκρασία, αγαπητοί φίλοι, και σε ένα άδειο γήπεδο καταλαβαίνετε ότι είναι και δύσκολο το έργο των παιχτών
μέσα σε μια τόσο κρύα ατμόσφαιρα, αλλά τα δύο γρήγορα γκολ του Βραζιλιάνου που έφεραν το σκορ στο 2-0 ζέστηναν αυτή την κρύα ατμόσφαιρα. Τώρα ο Τσίμιροτ με πολύ ωραίο τρόπο αλλάζει την μπάλα δεξιά στον Μάτος, αυτός στον Βιερίνια, στον Ζαμπράνο η μπάλα και στον σκόρερ της συνάντησης, ο οποίος δίνει και πάλι την μπάλα στον Μάτος. Ξεκινούν τις επιθέσεις από πίσω οι παίχτες του Δικεφάλου. Η μπάλα στον Τσίμιροτ αριστερά στον Πέλκα, ζητάει ξανά την μπάλα ο Τσίμιροτ και την δέχεται και γυρίζει το παιχνίδι από την άλλη πλευρά στο Ζαμπράνο και τώρα στον Μάτος. Νέα επίθεση του Δικεφάλου εξελίσσεται έξω από την περιοχή του Αστέρα. Βιερίνια και Μάτος αλλάζουν την μπάλα. Να, στον Ελκαντουρί, πολύ ωραία σκαφτή η πάσα στον Μάτος, ο οποίος θα μπορούσε να την περάσει πιο γρήγορα. Την περνάει στο Βιερίνια και μπάλα κόρνερ από τα πόδια του Γιαννούλη. Το κόρνερ ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο Βιερίνια. Είναι από την δεξιά πλευρά όπως επιτίθεται ο Δικέφαλος. Πολύ ωραία εκτελεσμένο. Το σούτ του Πέλκα βρίσκει στον Τονσό η μπάλα και καταλήγει και πάλι κόρνερ. Νέο κόρνερ, τώρα το εκτελεί γρήγορα στον Μαουρίτσιο ο Βιερίνια, ξαναδέχεται την μπάλα, προσπαθεί να κάνει μια σέντρα με το αριστερό, γίνεται η σέντρα, αποκρούουν οι αμυντικοί του Αστέρα. Έξω από την περιοχή κλέβει την μπάλα ο Βαρέλα από τον Πέλκα, απρόσεκτος όμως ο μικρός του Δικεφάλου, θα μπορούσε να τη δώσει πιο σίγουρα στον Μπρίγιοβιτς και να εξελιχθεί πιο καλά η επίθεσή τους. Πλάι out για τους παίκτες του Δικεφάλου μπροστά στον πάγκο του Αστέρα. Θα το εκτελέσει ο Λέοβατς και θα δώσει την μπάλα πίσω στον Ελκαντούρη. Αυτός τώρα στον Βαρέλα. Ο Βαρέλα πολύ πίσω στο Ρέι. Και ο Ρέι δεξιά στο Ζαμπράνο που ξαναδέχεται την μπάλα ο Αργεντίνος τερματοφύλακας του Δικεφάλου. Στον Τζίμιρο, ο οποίος αναμυντικός χαβ δέχεται την μπάλα στον Μαουρίτσιο. Μαουρίτσιο στο Βαρέλα. Τώρα οι παίχτες του Δικεφάλου παίζουν με μία την μπάλα και φέρνουν σε πολύ δύσκολη θέση τους αντίπαλους, οι οποίοι δεν μπορούν να τους πρεσάρουν. Ξανά η μπάλα στο Ρέι και αυτός ξανά στο Βαρέλα. Αλλάζουν την μπάλα οι παίχτες του Δικεφάλου. Τώρα ο Λέοβατς στον Ρέι. Τη πλάγια δεξιά στον Μάτος. Ο Μάτος στον Μαουρίτσιο, σηκώνει το χέρι αριστερό ο Αλκαντούρη, αλλά δεν τον βλέπει. Ο Βραζιλιάνος τη δίνει τώρα στον Λέοβατς και αυτό στον Ελκαντουρί. Προσπαθεί ο Ελκαντουρί να κάνει μια θεαματρική τρίπλα, αλλά δεν πετυχαίνει. Υποπίπτει και σε φάουλ που κάνει στον Τζουκαλά. Και ο Τριανταφυλόπουλος τώρα εκτελεί το φάουλ αριστερά, την μπάλα στον Σελίν. Τον Σο, οι δύο παίχτες του Αστέρα αλλάζουν την μπάλα, τη μεταφέρουν τώρα στο χώρο του κέντρου στον Τζουκαλά, ο οποίος προσπαθεί να κάνει μια επιθετική προσπάθεια, τη δίνει στον Τριανταφυλόπουλο δεξιά στον Κότσερα και ο Κότσερας με μια πάλι στον Τζουκαλά, ο οποίος όμως κλείνεται από τον Τσίμιροτ και χάνει την μπάλα. Αλλάζουν οι παίχτες του Δικεφάλου μεταξύ Ελκαντούρη και Τσίμιροτ την μπάλα. Τώρα προσπαθούν να παίξουν και λίγο έτσι περίτεχνα με τα κουνάκια. Δεν πιάνουν πάντοτε αυτά εδώ. Και η μπάλα από γύρισμα του Τριανταφυλόπουλου στον Αθανασιάδη, ο οποίος προσπαθεί να βρει το Μανιά, αλλά βρίσκεται σε εμφανή θέση offside, το οποίο υποδεικνύει αμέσως ο Καραγκιουζόπουλος ο επόπτης. Θέλουμε λιγότερο από ένα λεπτό για να τελειώσει η κανονική διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 2-0 με 2 γκολ του Μαουρίτσιο, το πρώτο στο 33 και το δεύτερο στο 37. Δεν κρατάει καθόλου καθυστέρηση ο κύριος Καρατώνης, σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ένα πρώτο ημίχρονο που βρίσκει το Δικέφαλο να προηγείται με 2-0 και βεβαίως περιμένουμε το δεύτερο ημίχρονο να δούμε πώς θα εξελιχθεί. Μπορούμε να σας πούμε δύο λόγια για
την εικόνα του πρώτου ημιχρόνου. Ο ΠΑΟΚ είχε την πραγματικά την εδαφική και τεχνική υπεροχή από την ομάδα του Αστέρα Τρίπολης. Προσπάθησε με κάθετες πάσεις στην αρχή του παιχνιδιού να τρυπήσει την άμυνα των φιλοξενούμενων. Στο δεύτερο λεπτό, μόλις ο Τριανταφυλόπουλος έβγαλε την μπάλα πάνω από την γραμμή της εστίας. Στο 8ο λεπτό, ο Αθανασιάδης σταμάτησε τον Ελ Καντουρί σε ένα τέτα-τέτ και περίμεναν οι φίλοι του Δικεφάλου να φτάσει στο 33ο λεπτό για να κάνει ο Μαουρίτσιο με συρτό μονοκόμμα του σούτ έξω από την περιοχή το 1-0. Και μετά από 4 λεπτά, σχεδόν από την ίδια θέση, με ένα κεραυνό στο γάμα της εστίας του Αθανασιάδη, να κάνει το 2-0, το σκορ που καταγράφει τις προσπάθειες των δύο ομάδων τα πρώτα 45 λεπτά του παιχνιδιού. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να ξεκουραστούμε και να ξεκουραστείτε και εσείς, αγαπητοί φίλοι του ραδιοφώνου του ΕΟΕ. Στο πρώτο 45 λεπτό ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 2-0. Θα επανέλθουμε σε λίγο στην περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Ακούτε το ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Φρέσκα και καταψυγμένα. Η εκπομπή του Λάζαρου Λαζάρου κάθε Κυριακή στις 8 το βράδυ στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Πρεμιέρα Κυριακή 12 Νοεμβρίου. Κάθε Τετάρτη 8 με 9 στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων, η εκπομπή Μιλώντας για Τέχνη θα σας διασκεδάζει και θα σας ενημερώνει για θεατρικά κινηματογραφικά δρόμενα. Γιατί η τέχνη δεν υπακούει σε θεωρίες. Έχει τη δική της λογική και δεν ερμηνεύεται με λόγια. Με τη Γεωργιάνα Μπάρμπα και τη Σουζάνα Μπενίση. Πρεμιέρα, Τετάρτη 8 Νοεμβρίου. Ακούτε το ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Pointer.gr Hosting Experts. 14 έτη λειτουργίας. Αγορά Domain Name Hosting. Δημιουργία site και αξιόπιστο support. Pointer.gr The Hosting Experts. Μπουγάτσα Μιλκάκης. Ποιότητα από το 1982. Τα καταστήματά μας θα τα βρείτε Εγνατίας 43 στο κέντρο, τηλέφωνο επικοινωνίας 2315-526936 και Γρηγορίου Κολονιάρη 73 στους Αμπελόκηπους, τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-749544. The Barrister Lounge Cafe Bookshop στην οδό Φράγκον 3 απέναντι από τα διοικητικά δικαστήρια. Ανοιχτά από τις 7:30 το πρωί μέχρι αργά το βράδυ. Με καθημερινές δράσεις πολιτισμού τις απογευματινές ώρες μέχρι και τα μεσάνυχτα. Σας περιμένουμε για να απολαύσετε τον καφέ και το πρωινό σας, καθώς και τα βραδάκια με καθαρά ποτά και καλή παρέα να συμμετέχετε στα δρόμενά μας. Ακούτε το ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Ο Λόγος Ορθοδοξίας. Μία εκπομπή του Ευάγγελου Ρωσόπουλου αφιερωμένη στην Ορθόδοξη Διδασκαλία. Μία εκπομπή με άρωμα Ορθόδοξης Ελλάδος ενάντια στον οικουμενισμό και τις αιρέσεις. Με το θεολόγο Ευάγγελο Ρωσόπουλο. Πρεμιέρα 5η 9 Νοεμβρίου στις 9 το βράδυ. Basketball Night Show. Κάθε Δευτέρα, 10 με 12 το βράδυ, ο Κωνσταντίνος Τσίπτσιος, παρέα με τον Spy, κάνουν pick and roll στην ενημέρωση, με συνεντεύξεις, ρεπορτάζ και ό,τι νέο υπάρχει γύρω από την Πορτοκαλί Θεά. Basketball Night Show. Έρχεται στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Πρεμιέρα στις 6 Νοεμβρίου. Καλησπέρα αγαπητοί ακροατές, έχετε συντονιστεί στο web radio του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων και στα ηχεία σας εκπέμπει η ραδιοφωνική εκπομπή Style News. Είμαι η Καμάρη Χαρά και μαζί με τη σχεδιάστρια μόδας Αθανασία Παρλαπάνη θα σας συντροφεύουμε κάθε Τρίτη από τις 7 μέχρι τις 8 στο απόγευμα. Θα συζητάμε για νέες στάσεις της μόδας, για πρωινές εκπομπές, για στιλιστικές εμφανίσεις Ελλήνων και ξένων καλλιτεχνών. Θα μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας μέσω της σελίδας μας στο Facebook Styles News και θα μπορούμε να μιλάμε και να λύνουμε τις απορίες σας στον αέρα. Πρεμιέρα 3η 7 Νοεμβρίου. Γέλιο, διασκέδαση και πολύ ροκ. Temple of Rock με τον Πέτρο Σοφιανίδη. Το ροκ μαγκαζίνο που θα λατρέψεις. Κάθε Τρίτη και Πέμπτη, 2 με 4, στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. We will, we will.
Πρεμιέρα 3η 7 Νοεμβρίου. Θέλετε άμεση και έγκυρη αθλητική ενημέρωση? Goal Press κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή από τις 5 μέχρι και τις 7 το απόγευμα. Νέα από όλες τις επαγγελματικές και ερασιτεχνικές κατηγορίες του ποδοσφαίρου. Στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Goal Press με τον Νίκο Μαθεόπουλο. Στοχεύετε στην αλήθεια? Δεν θέτετε όρια στον εαυτό σας? Τότε ακούστε το Αρχείο Πολιτισμού με τον Γιώργο Λεκάκη στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Η εκπομπή που αναλύει ειδήσεις και έρευνες που σχετίζονται με τον πολιτισμό του ανθρώπου. Τετάρτη με Κυριακή από τις 11 το βράδυ μέχρι τις 12. Γεια σας, είμαι ο βοτανοθεραπευτής Χρήστος Κοσμίδης και η εκπομπή Βοτανοθεραπεία επιστρέφει στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων κάθε Δευτέρα από τις 20 έως τις 21:30 το βράδυ. Θα αναλύουμε θέματα σχετικά με την υγεία παιδιών, γυναικών, ανδρών. Δεν φταίνε τα μικρόβια, φταίει το κακό όξινο περιβάλλον του οργανισμού. Αναζητάς αναλύσεις πολιτικές, κοινωνικές, οικονομικές και ιστορικές με περιστατωμένους ειδικούς? Εκπομπή Αποκάλυψης με τον Ιωάννη Παπαζήση στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Εάν αντέχεις την αλήθεια, θα τη βρεις εδώ. Κάθε Τρίτη από τις 9 μέχρι τις 10 το βράδυ. Κανείς δεν είναι τέλειος. Και αυτό το ξέρει καλά η Χριστίνα και Πρόδρομος. Μιλήσε αναμάρτητος. Πρεμιέρα 7 Νοεμβρίου στις 10 το βράδυ. Αγαπητοί φίλοι, γεια σας και πάλι από το γήπεδο της Τούμπας, όπου εδώ και 3 λεπτά έχει ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο του αγώνα ΠΑΟΚ Αστέρα Τρίπολης. 2-0 προηγείται ο Τικέφαλος. Ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο με επιθετική ορμή για την ομάδα των φιλοξενουμένων, οι οποίοι μάλιστα έχασαν και μια πολύ καλή ευκαιρία γιατί σε μια κεφαλιά του Ιγκλέσιας η μπάλα μετά από εκτέλεση κόρνερ συμπαίκτη του πήρε κατεύθυνση προς τα δίχτυα του Δικεφάλου, αλλά ο Λέοβατς πρόλαβε και την έδιωξε. Τώρα έχουν κερδίσει έξω από την περιοχή του Δικεφάλου ένα φάουλ το οποίο θα εκτελέσει ο Τόνσο. Οι παίχτες του Δικεφάλου, οι αμυνόμενοι, είναι στη γραμμή της περιοχής. Εκτελείται ο Τόνσο, αποκρύει ο Βαρέλα με κεφαλιά. Να ο εθνιδιασμός του Δικεφάλου, τώρα φεύγει ο Τζίμιροτ μαζί με τον Βιερίνια. Δεν πρόλαβε να τη γυρίσει την μπάλα και κερδίζει ο Δικέφαλος όμως ένα κόρνερ από την προβολή του Σελίν. Δεύτερο ημίχρονο λοιπόν, αγαπητοί φίλοι του ΕΟΕ, στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο από την Τούμπα. Αγώνας της ένατης αγωνιστικής του πρωταθλήματος στη Super League μεταξύ ΠΑΟΚ και Αστέρα Τρίπολης. 2-0 ο Δικέφαλος προηγείται με δύο καταπληκτικά γκολ του Μαουρίτσιο μέσα σε ένα τετράλεπτο στο 33 και στο 37. Τώρα εκτελείται το κόρνερ. Διεκδικεί ο Βαρέλα την μπάλα στον αέρα, αλλά υποπίπτει σε φάουλ μαζί με το Μάτος μάλιστα. Και το εκτελεί γρήγορα ο Αθανασιάδης, αλλά κάνουν λάθος στο χώρο του κέντρου οι παίχτες του Τρίπολη. Ο Πρίγιοβιτς δεν προσέχει, δεν βγήκε γρήγορα από... ήταν σε φανή θέση offside, δεν πρόλαβε να βγει. Δέχτηκε μεν την μεταβίβαση του El Kadri, αλλά ήταν offside. Τώρα αλλάζουν την μπάλα στο χώρο του κέντρου οι φιλοξενούμενοι με τον Γιαννούλη που κάνει μια επιθετική προσπάθεια. Προσπαθεί να δώσει την μπάλα αριστερά. Ωραίο το τάκλινγκ του Ζαμπράνο που κόβει την μπάλα. Ο Βιερίνια με το γνωστό του τρόπο λύσεται. Περνάει την μπάλα στον Πέλκα, ο οποίος είναι έξω από την περιοχή, δεξιά στον El Kadri. Καλές οι προοπτικές και οι συνθήκες του Τικεφάλου. Έρχεται ο Λέοβατς, σουτάρει με το σώμα. Ο Πασαλίδης αποκρούει. Γρήγορο το παιχνίδι σε αυτά τα πρώτα λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου. Άλλωστε το σκορ είναι τέτοιο που ευνοεί και τις δύο ομάδες να παίξουν ανοιχτά. Δεν έχει να χάσει πλέον τίποτα. Ο Αστέρας ανοίχθηκε. Ο Ιγκλέσιας μεταφέρει την μπάλα από το χώρο του κέντρου δεξιά στον Κότσιδα. Κάνει τη σέντρα. Μπάλα στον Μανιά. Προσπαθεί να τη γυρίσει στον Τόσο που ήταν ξεμαρκάριστος. Ο Βαρέλα αρχικά και ο Ζαμπράνο απέκρουσαν σωστά. Τώρα
Ο Ζαβράνο προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί για να διώξει την μπάλα, κερδίζει όμως το φάουλ από την πίεση του Τόνσο. Ένα φάουλ που είναι στην δεξιά πλευρά, σε θέση δεξιού οπισθοφύλακα για τον Δικέφαλο, και τώρα γίνεται και η πρώτη αλλαγή για τον Αστέρα. Φεύγει με το νούμερο 23 ο Καλτσάς, ένας επιθετικός παίκτης, και φεύγει με το νούμερο 100. Ναι. Στο Σελήν μπήκε ο Καλτσάς, έγινε η πρώτη αλλαγή λοιπόν για τον Αστέρα Τρίπολης. Πέφτες του Δικεφάλου τώρα έχουν την μπάλα έξω από την περιοχή, ο Μαουρίτσιο τη δέχεται από τον Πέλκα, που Βαρέλα στο ξεμαρκάρει στο Ζαμπράνο, ο οποίος να φανταστείτε ότι είναι κάτω από το χώρο του κέντρου. Η μπάλα στο Βιερίνια που κάνει μια περίτεχνη προσπάθεια με το τακουνάκι. Απρόσεκτος ο Πέλκας μπορεί να δώσει την μπάλα αριστερά που έφευγε ο Λέοβατς παντελώς μόνος του. Τώρα αυτό κάνει ο Μαουρίτσιο και μεταφέρει την μπάλα στην αριστερή πλευρά. Να ο Πέλκας και πάλι τώρα υψηλή τεχνική από τους παίχτες του Δικεφάλου, δεν πιάνουν όλα και βεβαίως χάνουν εύκολα την μπάλα στο ύψος της μεγάλης περιοχής του αντιπάλου τους. Από το χώρο του κέντρου ξεκινάει ο Μαουρίτσιο, ο σκόρερ της σημερινής συνάντησης, μια επίθεση, δίνει την μπάλα πλάγια στον Μάτος, ο Μάτος στον Ελκαντουρί, κλείνεται αυτός προς τα μέσα στο Μαουρίτσιο, αλλάζει την μπάλα με τον Τζίμιρο. Προσπάθησε ο Τζίμιρο να βρει τον Λέοβατς, δεν ήταν όμως δυνατή η πάσα του και πρόλαβε και έκοψε ο Καλτσάς. Τη δίνει ο Τζίμιρο τα αριστερά στο Λέοβατς και ξεκινάει μια νέα επίθεση από αριστερά. Σουτάρει από μακριά ο Μαουρίτσιο και εύκολα ο Θανασιάδης πέφτει και μπλοκάρει την μπάλα. Με τα χέρια τροφοδοτεί το Σελίν. Προσπαθεί να περάσει την μπάλα στο Μανιά. Κόβει ο Ζαμπράνο σε πλάγιο. Ο Αστέρας ετοιμάζεται να κάνει και δεύτερη αλλαγή. Ο Κυριακόπουλος θα πάρει την θέση του Μαντιντά. Λοιπόν, από νωρίς με την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου ο κύριος Παντελίδης κάνει δύο αλλαγές. Άλλωστε το σκορ δεν ευνοεί την ομάδα του. Και τώρα η ομάδα της Τρίπολης έχει κερδίσει ένα φάουλ στο χώρο του κέντρου. Την μπάλα την έχει ο Τριανταφυλόπουλος και τη δίνει δεξιά στον Τονσό. Ο Καλτσάς προσπαθεί να πάρει την μπάλα και να εκτελέσει γρήγορα ένα πλάγιο out, κέρδισε η ομάδα του από τον Βαρέλα. Οι παίχτες του Αστέρα μπήκαν πολύ δυνατά στο δεύτερο ημίχρονο, πλην όμως τώρα κερδίζει ο Καλτσάς ένα φάουλ έξω από την περιοχή του Δικεφάλου από τον Λέοβατς. Είναι σε καλή θέση πλάγια μεν, αλλά είναι σε πολύ καλή θέση για τους παίκτες της ομάδας της Τρίπολης από το φάουλ. Μαζεύονται όλοι μέσα στην περιοχή του Ρέι, συμπαίκτες και αντίπαλοι. Ο κύριος Καραντώνης υποδεικνύει που να καθίσει το τείχος. Και βεβαίως περιμένουμε την εκτέλεση του φάουλ, σφυρίζει ο κύριος Καραντώνης. Δοκάρει η μπάλα. Πολύ ωραία η εκτέλεση του φάουλ του από τον Γιαννούλη.
Όχι, λάθος. Είναι από τον Κυριακόπουλο, συγγνώμη, τον νεοσετβέντα Κυριακόπουλο, ο οποίος σούταρε απευθείας. Προσπάθησε ο Ρέι να αποκρούσει, δεν βρήκε την μπάλα. Αυτή βρήκε το οριζόντιο δοκάρι της εστίας του και στη συνέχεια απομακρύθηκε. Να λοιπόν που η ομάδα της Τρίπολης έχει και ένα δοκάρι με τον Κυριακόπουλο στο 56ο λεπτό του αγώνα. Πρέπει να καταγραφεί, γιατί στο πρώτο ημίχρονο ήταν ανεμική η παρουσία της στο επιθετικό κομμάτι, εκτός από μια κεφαλιά του Μανιά. Τώρα όμως ο Μανιάς δέχεται ένα γύρισμα του Καλτσά. Προλαβαίνει ο Λέοβατς με το κεφάλι και γυρίζει την μπάλα στον Ρέι. Αξιόλογη η επιθετική προσπάθεια των παικτών της Τρίπολης και απέφερε μεν το δοκάρι. Θα μου πείτε δεν μειώθηκε το σκορ, αλλά είναι αξιόλογη η προσπάθειά τους. Προσπαθούν να παίξουν επιθετικά. Τώρα ο Βαρέλα κατεβάζει την μπάλα, τη δίνει στο Μαουρίτσιο. Λάθος του Ελκαντουρί. Αντί να γυρίσει την μπάλα δεξιά, προσπάθησε να κάνει μια κοντινή πάσα. Την έκοψε οι παίκτες του Αστέρα. Προσπάθησαν να βγουν στον εθνιδιασμό πάλι με τον Κυριακόπουλο, αλλά σε φανή θέση offside ο Καλτσάς. Και το υποδεικνύει ο κύριος Καραντώνης με τη βοήθεια του επόπτη του κυρίου Λάμπρου. Ο Μάτος τώρα ξεκινάει μια επιθετική προσπάθεια για τον ΠΑΟΚ από δεξιά. Βιερίνια και Ελκαντούρη αλλάζουν την μπάλα. Ο Βιερίνια περνά 1,5 από 3. Προσπαθεί να κάνει μια πάσα τρύπα η μπάλα στον Τζίμιρο. Ο Πέλκας κάνει ένα πλασέ πολύ ωραίο έξω από την περιοχή. Πλην όμως πέφτει γρήγορα ο Αθανασιάδης και με τα ακροδάχτυλα βρίσκει την μπάλα και τη βγάζει σε κόρνερ. Πολύ καλό το πλασέ από πλάγια αριστερή θέση του αρχικού του δικεφάλου. Πλην όμως γρήγορη και σωστή και η αντίδραση του τερματοφύλακα της ομάδας της Τρίπολης και αποσοβεί το τρίτο γκολ σε βάρος της ομάδας του. Κόρνερ λοιπόν για τον δικέφαλο. Μόνος του πήδηξε ο Μάτος εκεί, δεν βρήκε όμως την μπάλα. Αν την έβρισκε θα ήταν μια καλή περίπτωση. Φεύγει ο Πέλκας από αριστερά, μπαίνει, γυρίζει την μπάλα, έρχεται από την άλλη πλευρά στον Βιερίνια που τη δίνει στον Ζαμπράνο. Παίχτες του δικεφάλου προσπαθούν να παίξουν την μπάλα μέσα στην περιοχή του Αστέρα με κοντινές πάσες. Είναι φυσιολογικό να χαθεί αυτή η μπάλα και κερδίζει ο center back του Αστέρα ένα φάουλ. Είπα, ο κύριος Κατσαντώνης το σφύριξε αμέσως. Η μπάλα στον Σελίν. Υπάρχει υπόδειξη offside βεβαίως. Υπάρχει υπόδειξη offside στον Καλτσά, ο οποίος ήταν πίσω από την άμυνα του δικεφάλου και τραβήχτηκε για να διεκδικήσει την μπάλα. Είναι θέση offside. Ο Βιερίνια τώρα γρήγορα στον Ελκαντουρί, ο οποίος περνάει ξανά την μπάλα στο Βιερίνια. Από δεξιά αναπτύσσεται ο ΠΑΟΚ. Πολύ ωραία. Στον Μαουρίτσιο ο Βιερίνια και αυτός ψάχνει να βρει ελεύθερο συμπαίκτη. Πάλι στον Βιερίνια. Πάλι στον Ελκαντουρί. Πέρασε η μπάλα. Να μπαίνει ο Βιερίνια μέσα στην περιοχή. Απρόσεκτο όμως το γύρισμά του προς τον Πέλκα. Έκοψαν οι παίκτες του Αστέρα. Θα μπορούσε ο Βιερίνια να είναι πιο προσεκτικός στην προηγούμενη φάση. Καταπληκτικό το κόψιμο του Ζαμπράνο στον Μανιά, ο οποίος τον κάνει και φάουλ από πίσω με ένα τζαρτζάριμα. Πηγαίνει επάνω στον center back του δικεφάλου να ζητήσει και συγγνώμη, που δίνει το χέρι. Είναι και αυτή μια ενέργεια που πρέπει να χαρακτηριστεί θετικά από τον παίχτη του Αστέρα Τρίπολης. Απρόσεκτος έκανε ένα σκληρό φάουλ στον αντίπαλό του, πλην όμως ζήτησε. Βέβαια δεν το συζητάμε για τον κύριο Καραντώνη. Έχει ξεχάσει τις κάρτες στη τσέπη του, δεν δείχνει, παρά μία κάρτα έχει δείξει, ενώ θα μπορούσε τουλάχιστον να δείξει άλλες τρεις. Τώρα ο Βαρέλα γυρίζει την μπάλα στο Ρέι που κάνει το ελεύθερο. Προφανώς η υπόδειξη του Λουτσέσκου που είπε στον καταπληκτική προσπάθεια του Πρίγιοβιτς. Τι έδωσε τώρα, αγαπητοί φίλοι, ο διαιτητής? Υποδεικνύει προβολή, αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Σκεφτείτε, αγαπητοί φίλοι, σε ένα τέτοιο παιχνίδι
με ένα καθαρό παιχνίδι και από πλευρά των δύο ομάδων να έχει κάνει τόσα λάθη ο κύριος Καραντώνης. Πού να παίξει τώρα αυτός ο διαιτητής και σε κανένα ντέρμπι, προφανώς δεν θα τελειώσει. Τόσα λάθη σε τόσο εύκολες φάσεις, αν είναι δυνατόν. Πειθαρχικός έλεγχος μηδενικός, καθυστερημένες υποδείξεις φάουλ, πολλά φάουλ ούτε καν τα υποδεικνύει, αν είναι δυνατόν. Ναι, μεν φιλότιμη προσπάθεια του ρέφερι να τρέχει να είναι κοντά στις φάσεις, αλλά το θα είμαι κοντά στις φάσεις σημαίνει ότι πρέπει να τις βλέπει και σωστά και να τις σφυρίζει, έτσι. Λοιπόν, η μπάλα τώρα είναι στο χώρο του κέντρου από τον Τζίμιρο, ότι πάει αριστερά στον Πέλκα. Λάθος ο Πέλκα στο γύρισμά του, απρόσεκτο. Κερδίζει την μπάλα ο Καλτζάς, προσπαθεί να φύγει και κάνει φάουλ ο Τζίμιρο. Γρήγορη η εκτέλεση του φάουλ. Κύριος Καραντώνης ζητά την επανάληψη, γιατί προφανώς η μπάλα δεν ήταν, ήταν εν κινήσει. Από δεξιά λοιπόν οι παίχτες του Αστέρα προσπαθούν να κατεβάσουν την μπάλα. Λοιπόν, Κότσιρας και Καλτζάς προσπαθούν να συνδυαστούν, δεν τα καταφέρνουν. Και τώρα ο Βιερίνα από τη δεξιά πλευρά κερδίζει ένα φάουλ από τον Κυριακόπουλο. Θα το εκτελέσει ο Ζαμπράνο, είναι πάνω στην μπάλα. Ηρεμεί προς το παρόν το παιχνίδι. Ο Ζαμπράνο δίνει πάλι την μπάλα στον Βιερίνα που την δέχεται στο χώρο του κέντρου. Τη μεταφέρει στον δεξιά στον Μάτος. Να στον Μαουρίτσιο ο Μάτος, ο οποίος πολύ ωραία ξεμαρκάρεται και δίνει την μπάλα πίσω στο Ζαμπράνο, στο Τζίμερο, τον Τζίμερο, τον Βαρέλα. Υπάρχουν στιγμές, αγαπητοί φίλοι, που οι παίκτες του δικεφάλου αλλάζουν με πολύ άνεση και πολύ γρήγορα την μπάλα και προσπαθούν να αναπτυχθούν έτσι από τα πλάγια, αλλά είναι απρόσεκτη κάποιες στιγμές στην τελική πάσα. Όπως σε αυτήν τη φάση εδώ, όπου ο Ελκαντουρί προσπαθεί να κάνει μια προστινή μπαλιά στον Λέοβατς, λίγο έλλειψη μπάλα να βγει και out. Φωνάζει ο Λουτσέσκο από τον πάγκο στον παίχτη του να είναι πιο προσεκτικός. Πλην όμως έχει κάνει αρκετές λάθος πάσες ο Ελκαντούρη, ο οποίος έδειξε ότι θα μπορούσε να είναι πιο σωστός και πιο καλός στις πάσες του. Ο Βαρέλα στον Μάτος, ο Μάτος πάλι στην Ελκαντούρη. Η μπάλα μεταφέρεται από δεξιά, όπου γίνονται, για να είμαστε ειλικρινείς, οι περισσότερες επιθέσεις των παιχτών του δικεφάλου. Ο Βιρίνια ταλαιπωρεί εκεί τον αντίπαλο, τον Γιαννούλη. Τώρα στο χώρο του κέντρου, Ζαμπράνο γυρίζει την μπάλα στον Βαρέλα. Προσπαθούν οι παίχτες του δικεφάλου να μεταφέρουν την μπάλα γρήγορα προς την περιοχή. Κερδίζει ο Πέλκας ένα κόρνερ. Έφυγε στον κενό χώρο και δέχθηκε την μπάσα του Λέοβατς, προσπάθησε να μπει, αλλά ο Τριανταφυλόπουλος με προβολή έβγαλε την μπάλα κόρνερ, το οποίο κόρνερ ετοιμάζεται να εκτελέσει ο ίδιος ο Πέλκας. Περνάνε και τα δύο σεντερμπάκ του δικεφάλου, ο Βαρέλα και ο Ζαμπράνο, μπροστά να διεκδικήσουν την κεφαλιά. Κεφάλι, καλή η εκτέλεση του κόρνερ και από την άλλη πλευρά προλαβαίνει ο Πασαλίδης και παραχωρεί ένα νέο κόρνερ, το οποίο πηγαίνει να εκτελέσει αυτή τη φορά ο Βιερίνια. Κάτι δείχνει ο Λουτσέσκου από τον μπάγκο προς τον Τζίμιροτ, που καλύπτει την οπισθοφυλακή της ομάδος αυτή την εκτέλεση κόρνερ του Βιερίνια. Να το κόρνερ του Βιερίνια. Λουφ από τους παίκτες του Αστέρα. Μαουρίτσιο με Πρίγιοβιτς προσπαθούν να παίξουν το 1-2, αλλά είναι κλεισμένοι, δεν μπορούσε να περάσει μπάλα από εκεί. Και από πολύ μακριά ο Λέοβατς γυρίζει την μπάλα στον Ρέι, ο οποίος για μία ακόμη φορά δείχνει ότι δεν τα καταφέρνει καλά με τα πόδια, γιατί εντελώς ανενόχλητος έξω από την περιοχή προσπαθεί να βρει συμπαίκτη του και βρίσκει τις διαφημιστικές πινακίδες. Κατά πολύ καλός ο τερματοφύλακας του δικεφάλου κάτω από τα δοκάρια του ή και στις εξόδους του, αλλά δείχνει να μην τα καταφέρνει εξίσου καλά και με τα πόδια. Βιερίνια, Μάτος στο χώρο του κέντρου.
Ο Μάτο καταπληκτική προσπάθεια, προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί, γυρίζει την μπάλα στο Ζαμπράνο, Ζαμπράνο και πάλι στο Βιερίνια, αλλαγή παιχνιδιού. Έχουν έρθει σε πολύ δύσκολη θέση οι παίκτες του Αστέρα, οι οποίοι θα πρέπει να πρεσάρουν σε όλο το πλάτος του γηπέδου και αντιλαμβάνεστε ότι και με 2-0 σκορ είναι δύσκολο. Τώρα η μπάλα περνάει στον Λέοβατς, αλλά κάνει μία σέντρα για τους μικρούς που βρίσκονται πίσω από την εστία του Αθανασιάδη. Απρόσεκτη η σέντρα του Κράτη, θα μπορούσε να ήταν πολύ καλύτερη. Υπήρχαν πολλοί συμπαίκτες του μέσα στην περιοχή και μπροστά στην εστία του Αθανασιάδη, ο οποίος τώρα ετοιμάζεται να εκτελέσει το ελεύθερο. 66 λεπτό του αγώνα. Πάω Καστέρας Τρίπολης 2-0 με 2 γκολ του Βραζιλιάνου Μαουρίτσιου, το ένα καλύτερο από το άλλο στο 33ο και στο 37ο λεπτό. Ένα δοκάρι για την ομάδα της Τρίπολης με τον Κυριακόπουλο και αρκετές χαμένες ευκαιρίες όσον αφορά από πλευράς Δικεφάλου. Ο Μάτος τώρα γυρίζει την μπάλα πίσω στον Ζαμπράνο, δεχόμενο στην πίεση του Καλτσά. Τώρα η μπάλα στον Πέλκα αριστερά. Φεύγει ο Λέοβατς, αλλά ο Πέλκας προσπαθεί να κατεβάσει ο ίδιος την μπάλα και δεν τη δίνει στο συμπαίκτη του. Τη γυρίζει στον Μαουρίτσο που είναι έξω από την περιοχή του Αστέρα. Αυτός δεξιά η σέντρα του Μάτος. Λουφ από τον... Καμιά φορά είναι να γελάσει με αυτά που γίνονται μέσα στην περιοχή του Αστέρα. Το ένα λάθος διατέχεται το άλλο και μία πρόσεκτη κλωτσιά του Μαουρίτσιο βρίσκει αντίπαλο και οι δύο παίκτες είναι πεσμένοι κάτω. Διακόπτεται το παιχνίδι, μπαίνουν τα ιατρικά τελεία των δύο ομάδων για να δουν τι συμβαίνει. Ο παίκτης του Αστέρα δείχνει να είναι πιο σοβαρά. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, ο Σελίν. Ο κύριος Καραντώνης είναι κοντά στους δύο πεσμένους παίκτες. Έχει διακοπεί το παιχνίδι. Ας ελπίσουμε να μην είναι κάτι σοβαρό για τους παίκτες. Να σηκωθούν να συνεχίσουν το παιχνίδι. Βέβαια θα πρέπει να βγουν έξω. Τώρα σηκώθηκαν και οι δύο. Και βγαίνουν εκτός αγωνιστικού χώρου. Ο ένας είναι ο σκόρερ των δύο τερμάτων του Δικεφάλου, ο Μαουρίτσιο, και ο άλλος είναι ο Σελίν από πλευράς Αστέρα Τρίπολης. Συμπληρώσαμε τα 69 λεπτά αγώνα ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 2-0. Οι δύο παίκτες δίνουν τα χέρια και ετοιμάζονται να μπουν στο γήπεδο. Η μπάλα από την άλλη πλευρά, οπότε έχουν το δικαίωμα να μπουν και πραγματικά αυτό γίνεται. Ο Βαρέλα κόβει την μπάλα στο χώρο του κέντρου από τους αντιπάλους του και κερδίζει ο Μάδες Τρίπολης σε ένα πλάγιο out. Κότσερας τη δίνει στον Καλτσά, αλλά ξαναδέχεται την μπάλα. Ο Ιγκλέσιας δίνει στον Κυριακόπουλο. Προσπαθεί να κάνει μια κάθετη πάσα ο Γιαννούλης, αλλά δεν τα καταφέρνει. Την μπάλα την έχει ο Βαρέλα, ο οποίος στο χώρο του κέντρου τη γυρίζει πίσω στον Τζίμιροτ και αυτό στον Μάτος. Ξεκίνησε επιθετικά η ομάδα της Τρίπολης, αλλά με την πάροδο του χρόνου στο δεύτερο ημίχρονο ξεθύμανε αυτή η επιθετικότητά της και έτσι οι παίκτες του Δικεφάλου ελέγχουν το παιχνίδι με σχετική ευκολία, για να μην με πολύ ευκολία. Βιερίνια σε Μάτος. Φεύγει ο Πρίγιοβιτς για να δεχτεί την μπάλα. Την δίνει στον Βιερίνια. Πλην όμως υπάρχει offside. Το υποδεικνύω υπόψη. Υπάρχουν διαμαρτυρίες από πλευράς γηπεδούχων γιατί η υπόδειξη πρέπει να είναι λαθεμένη, καθώς ο Πρίγιοβιτς είχε στην πλάτη αμυντικό παίκτη. Δυστυχώς, σε ένα τόσο εύκολο παιχνίδι και χωρίς να υπάρχει πίεση του σκορ και για τους δύο αντιπάλους, έχουν γίνει πολλά λάθη από πλευράς διαιτησίας και κυρίως από πλευράς διαιτητή.
ο κύριος Λουτσέσκου συνεχίζει με το ίδιο σχήμα, δεν κάνει αλλαγή. Να εδώ ο Μαουρίτσιο ένα παρακινδυνευμένο γύρισμα στο Ρέι, ο οποίος κοντρολάρει και βγάζει την μπάλα πλάι out. Τουλάχιστον αυτή η απόκρουση ήταν ενδεδειγμένη, καθώς δέχθηκε και την πίεση του Μανιά. Τώρα ο Κυριακόπουλος παίζει το 1-2 με τους συμπαίκτες του. Ο Γιαννούλης κάνει μία σέντρα πλην, όμως δεν υπάρχει συμπαίκτης του, μάλλον κοντά στον Ρέι, ο οποίος με έξοδο μπλοκάρει άνετα την μπάλα και με τα χέρια τροφοδοτεί εκτός περιοχής τον Βαρέλα, αυτό στο Ζαμπράνο. Θα μπορούσε ο ΠΑΟΚ να αναπτύξει μεγαλύτερη επιθετικότητα σε αυτά τα 20 λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου, πλην όμως οι παίκτες του προσπαθούν να παίξουν πιο πολύ οριζόντιο ποδόσφαιρο παρά κάθετο. Τώρα ο Μάτος δίνει την μπάλα στον Βιερίνα που ξεχύνεται σαν έξω δεξιά και δέχεται ένα αντικανονικό μαρκάρισμα από τον Γιαννούλη και είναι η κάρτα του κυρίου Καραντώνη στον Γιαννούλη στο 72ο λεπτό, κίτρινη στον Γιαννούλη, η δεύτερη κίτρινη κάρτα του κυρίου Καραντώνη και βλέπω τον κύριο Παντελίδη να κάνει και την τρίτη αλλαγή. Θα μπει στο παιχνίδι ο Δουδίκας και ο οποίος στη θέση του Κότσιρα μπαίνει ο Δουδίκας. Ο Βιερίνη από δεξιά μας δεν εκτελέσει το φάουλ. Πολύ ωραίο. Η εκτέλεση βρίσκει τον Μπέλκα στο ημικύκλιο της περιοχής με σιρτή σέντρα, αλλά το μονοκόμμα το σούτ του παίκτη του ΠΑΟΚ είναι απελπιστικά άστοχο, για να μην πούμε ότι είναι ανεπίτρεπτο για ποδοσφαιριστή αλφαεθνικής να σουτάρει έτσι. Βάλα ο Λέο Βατσκόβη μια εύκολη μπροστινή παλιά του Τριανταφυλόπουλου. Ελ Καντουρί παίζει την μπάλα με τον Μαουρίτσιο στο χώρο του κέντρου. Βαρέλα και Τζίμιροτ. Ο Τζίμιροτ και ο Μαουρίτσιο στο πρώτο ημίχρονο ήταν πραγματικά πολύ καλοί και ήταν η κινητήρη μοχλή του δικεφάλου. Ένα απερίσσετο, ένα εύκολο λάθος του Ελ Καντούρι στο χώρο του κέντρου, βγάζει την μπάλα πλάγιο out και ο Σελίν μεταφέρει την μπάλα από το χώρο του κέντρου πίσω στον Αθανασιάδη, αυτό στον Τριανταφυλόπουλο. Τριανταφυλόπουλο στον Πασαλίδη, ο οποίος ξαναγυρίζει την μπάλα στον τερματοφύλακά του δεχόμενο στην πίεση του Μύρο. Τώρα βλέπω τον κύριο Λουτσέσκου να ετοιμάζει την πρώτη αλλαγή της ομάδας του. Αν δεν κάνω λάθος είναι ο Μακ. Ναι, ο Μακ είναι, να δούμε ποιανού θέση θα πάρει. Έξω από την περιοχή παίκτες του Αστέρα χάνουν με πολύ εύκολο τρόπο την μπάλα, την οποία έχει ο Μάτος, την αλλάζει με τον Βιερίνη που κάνει μια καταπληκτική προσποίηση αφήνοντας την μπάλα να περάσει κάτω από τα πόδια του. Τρώει την προσποίηση ο Γιαννούλης, αλλά πρόλαβε ο Ιγκλέσια και έκοψε. Τώρα μια επιθετική προσπάθεια των παικτών του Αστέρα. Γίνεται μια σέντρα στην καρδιά της άμυνας του κεφάλου, κόβει ο Βαρέλα. Ο Πρίγιοβιτς δέχεται την μπάλα, αλλά έτσι όπως προσπαθεί να φύγει, αν είναι δυνατόν. Offside στην μπροστινή παλιά στον Μανιά, παρόλο που βγήκε και ο Ρέι, αλλά έδειχνε ο Ζαμπράνο να ελέγχει την μπάλα και στο σημείο αυτό τώρα βγαίνει ο Πέλκας στο 75ο λεπτό και μπαίνει ο Μακ. Η πρώτη αλλαγή του Ράτσορ Λουτσέσκου γίνεται 15 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ο Πέλκας παραχωρεί τη θέση του στο Μακ και το περιβραχιόνιο του αρχηγού πηγαίνει στον Μάτος. Δέχεται τα χειροκροτήματα όσων βρίσκονται στην τούμπα. Τους χαιρετάει ο νεαρός παίκτης του κεφάλου και τώρα ο Μακ παίρνει τη θέση του και από ό,τι βλέπω θα πάει να παίξει σαν αριστερός ακραίος.
Ο Ρόμπερτ Μακ, ένας παίκτης με τρομερή ποιότητα και με τρομερή ταχύτητα, πλην όμως ακόμη μέχρι στιγμής δεν έχει δείξει αυτά που μπορεί να προσφέρει στον αντικέφαλο. Και γι' αυτό βεβαίως ο κ. Λουτσέσκου τον κρατά και στον πάγκο τις περισσότερες φορές. Τώρα θα έχει τη δυνατότητα στα 15 λεπτά θα απομένουν για να τελειώσει το παιχνίδι να δείξει ότι μπορεί να, ή, να αποσπάσει την εμπιστοσύνη του προπονητού του. Τώρα διαμαρτύρονται οι παίχτες της Τρίπολης για μια κάρτα σε ένα σκληρό μαρκάρισμα του Ζαμπράνο επάνω στον Μανιά. Βεβαίως η κάρτα από τον κύριο Καραντώνη δεν βγαίνει και όλοι είναι στο ύψος της μεγάλης περιοχής του δικεφάλου οι παίχτες του ΠΑΟΚ και του Αστέρα. Σε αυτό το φάλ που χτυπά ο Γιακόπουλος, αλλά προσπαθώντας να βρει τον Ιγκλέσια από δεξιά για να διεκδικήσει την μπάλα με κεφαλιά, στέλνει την μπάλα απευθείας out. Πάει ο Ρέι να πάρει την μπάλα. Έχει ατονίσει σε πολύ μεγάλο βαθμό το παιχνίδι. Άλλωστε το 2-0 δεν επιτρέπει, όχι δεν επιτρέπει, κρατά τους παίκτες του δικεφάλου να κάνουν διαχείριση του σκορ. Αντέδρασαν με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου οι παίκτες του Αστέρα, αλλά αυτή η αντίδρασή τους κόπασε σταδιακά. Οπότε έχει ατονίσει το παιχνίδι. Ο Ρέι τώρα εκτελώντας το out. Στέλνει την μπάλα στο Βιερίνη, ο οποίος κάνει ένα πραγματικά θεαματικό κοντρόλ στον αέρα. Τα επιφωνήματα των λίγων που βρίσκονται στην Τούμπα δικαιολογημένα. Ο Μαουρίτσο δέχεται την μπάλα στην περιοχή, τη δίνει στον τερματοφύλακά του. Ο Ρέι ξανά στον Μάτος. Ο Ζαμπράνο στον Μάτος, αλλά προλαβαίνει ο Κυριακόπουλος και βγάζει την μπάλα πλάγιο out. Ο Μάτος με το πλάγιο out γυρίζει την μπάλα στον Ζαμπράνο. Ο Περουβιανός center back του δικεφάλου προσπαθεί να περάσει την μπάλα που θα τη δίνει μεν στον Μάτος, στον Τζίμιρο, πολύ ωραίο Τζίμιρο, τον Ελ Καντούρη. Να ο Βιερίνια δεξιά σαν έξω δεξιά, φεύγει ο Τζίμιρο, περίμενε την μπάλα και αλλάζει παιχνίδι από την άλλη πλευρά στον Μακ. Πραγματικά σπουδαία η αλλαγή, επίσης σπουδαία η πάσα στον Λεόβατς, ο οποίος τη γυρίζει μέσα στην περιοχή προς τον Πρίγιοβιτς, αλλά αποκρούεται ο φόρτου δικεφάλου σε πλάγιο out. Μαουρίτσιο τώρα δέχεται το πλάγιο out, γυρίζει την μπάλα στο Ζαμπράνο που είχε όλο το γήπεδο δικό του για να δώσει την πάσα. Απρόσεκτος ο Μάτος, λάθος κοντρόλ, αλλά εξίσου απρόσεκτος και ο Γιαννούλης βγάζει την μπάλα και αυτός πλάγιο out. Ο Μάτος τον Βιερίνη έξω από την περιοχή, παίζουν το 1-2, φεύγει ο παίκτης του δικεφάλου. Στη γραμμή του out προσπαθεί να περάσει σέντρα, βρίσκει τα πόδια του Πασαλίδη μπάλα και βγαίνει corner. Γυρίζει και ο Μανιάς για να βοηθήσει τους συμπαίκτες του στο corner αυτό που θα εκτελέσει ο Αντζελίνο Βιερίνια. 71 λεπτό της συνάντησης ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 2-0. Ο Βιερίνια θα εκτελέσει το κόρνερ και σε λίγο θα γίνει και η δεύτερη αλλαγή του δικεφάλου, θα μπει ο Μπίρσεβαρ. Γίνεται η εκτέλεση του κόρνερ, δεν ήταν καλή, αλλά εξίσου λαθεμένη και η απόκρουση των παικτών του Αστέρα που βγάζουν την μπάλα. Τώρα ο Πρίγκιος σε θέση έξω δεξιά προσπαθεί να κάνει πολύ υψηλή τεχνική από τους παίκτες του δικεφάλου μέσα στην περιοχή του Αστέρα. Οπότε πρόλαβαν και απέκρουσαν οι αμυντικοί του Αστέρα και 10 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι γίνεται και η δεύτερη αλλαγή. Στη θέση του Ελ Καντούρη μπαίνει ο Μπίρσεβαρ. Δεν τα πήγε σε σχέση με προηγούμενα παιχνίδια άσχημα ο Καντούρη. Βέβαια δεν μπορούμε να πούμε ότι ήταν και πάρα πολύ καλός, αλλά δεν ήταν και τόσο κακός όσο ήταν σε προηγούμενα παιχνίδια. Στη θέση του τώρα ο Μπίρσεβαρ, ο οποίος θα παίξει για ένα δεκάλεπτο. Ο Λουτσέσκου δεν ρίσκαρε από νωρίς να κάνει αλλαγές, τις κάνει προς το τέλος του παιχνιδιού. Ξέρει καλύτερα βέβαιος ο τεχνικός του δικεφάλου τι μπορούν να προσφέρουν οι παίκτες του και πότε πρέπει να γίνουν αλλαγή και έτσι βαδίζουμε
προς το τέλος του παιχνιδιού, 81ο λεπτό της συνάντησης, στο χώρο του κέντρου είναι ο Τόνσο, δίνει την μπάλα στον Γκαλτσάρ, μια σέντρα μέσα στην περιοχή του δικεφάλου, κόβει ο Μάτος με το κεφάλι, Σεβαρ, Τζίμιρο και Σεβαρ, αλλάζουν την μπάλα. Ο Βιερίνια δεξιά είναι ξεμαρκάριστος και ζητάει την μπάλα, αλλά επίσης ξεμαρκάριστος είναι αριστερά και ο Μάκο, ο οποίος παίρνει την μπάλα και ξεχύνεται προς την περιοχή του Αστέρα. Δίνει αριστερά στο είναι ο Μπίρσεβαρ. Πολύ ωραία η πάσα, πλην όμως τόσο ο Μάκ όσο και ο Τζίμιρο μπερδεύτηκαν μεταξύ τους και η μπάλα κατέληξε στα χέρια του Αθανασιάδη. Λάθος από πλευράς Αστέρα στο χώρο του κέντρου, κόβει ο Μάκο, ο οποίος δείχνει να είναι κεφάτος από τη στιγμή που μπήκε στο παιχνίδι. Τώρα πολύ ωραία ο Μάτος δεξιά στον Βιερίνια και παίζει πασούλες με τον συμπαίκτη του Μάτος Βιερίνια μαζί. Ξεκίνεται τώρα ο Μάτος προς την περιοχή του Αστέρα, δέχεται όμως από τον Ιγκλέσιας το αντικανονικό μαρκάρισμα και κερδίζει το φάουλ. Ο Μαουρίτσιο στον Τζίμιροτ, ο Τζίμιροτ στον Μακ, στον Μπίρσεβαρ. Κυκλοφορούν την μπάλα υπέρ του κεφάλου με κοντινές πάσες. Ο Μπίρσεβαρ στον Μακ, ο οποίος θα μπορούσε βέβαια τώρα να κάνει μία πάσα τρύπα στο Λέοβατς που φύγει στον κενό χώρο. Δεν την έκανε. Προτίμησε να γυρίσει την μπάλα πίσω στον Μπίρσεβαρ. Ο Μπίρσεβαρ στον Τζίμιροτ. Να ο Τζίμιρο τα αριστερά στο Λέοβατς, παίζει με τον Μακ. Τώρα κατά μέτωπον επίθεση του Μπίρσεβαρ, λιν όμως λάθος το κοντρόλ, άνοιξε πολύ την μπάλα και απέκοψαν εύκολα οι παίκτες του Αστέρα. Με τον Κυριακόπουλο βγάζει αριστερά την μπάλα στο Γιαννούλη και τώρα η ομάδα της Τρίπολης περνάει την μπάλα. Ο Γιαννούλης μια διαγώνια σέντρα για τον Μανιά. Πρόλαβε ο Βαρέλα, ο οποίος θα πρέπει να πούμε ότι είναι πάρα πολύ καλός στον χώρο του κέντρου της αμήνης του δικεφάλου μαζί με τον Ζαμπράνο. Δείχνει αυτό το δίδυμο Βαρέλα Ζαμπράνο να λειτουργεί πάρα πολύ καλά σε όσα παιχνίδια έχουν παίξει μαζί. 7 λεπτά πριν από το τέλος του παιχνιδιού, ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολη 2-0 με 2 γκολ του Μαουρίτσιο, 2 πραγματικά υπέροχα γκολ του Βραζιλιάνου, το ένα καλύτερο από το άλλο, και από εκεί και πέρα το παιχνίδι κυλά προς το τέλος του χωρίς κάτι το ιδιαίτερο. Έχει πέσει, όπως είπαμε, και ο ρυθμός του αγώνα. Τώρα βλέπω τον κύριο Λουτζέσκου να ετοιμάζει και την τρίτη αλλαγή. Ο Κάμπος θα είναι αυτός που θα μπει. Θα δούμε σε ποιανού θέση θα μπει. Να ο Μακ με τον Μαουρίτσιο πήγε να παίξει τον αδίο. Δεν πήρε την μπάλα. Φοβερό το σουτ. Το μακρινό του Βιερίνια, με διπλή προσπάθεια ο Αθανασιάδης κόβει την μπάλα και δεν επιτρέπει την τρίτη παραβίση της εστέτου. Ο Βαρέλα κόβει το Μανιά με το κεφάλι, φεύγει ο Καλτσάς, άργησε ο Λέοβατς να βγει πάνω στην μπάλα, θα μπορούσε να είχε κόψει την μπάλα, σέντρα του Καλτσά από την άλλη πλευρά. Ο Βιερίνια κόβει τον Κυριακόπουλο σε πλάγιο out και σφυρίζει για να γίνει η τρίτη αλλαγή του δικεφάλου. Θα βγει ο Βιερίνια. Στο 85 του αγώνα λοιπόν ο Κάμπος μπαίνει στη θέση του Βιερίνια. Ο Βιερίνια δεν τα πήγε άσχημα, ήταν από τους καλούς του δικεφάλου. Έπαιξε όλο το παιχνίδι σαν έξω δεξιά, κατέβασε μπάλα, έκανε καλές προσπάθειες. Μάλιστα το πρώτο γκολ προήλθε και από δική του σέντρα. Και τώρα μπαίνει στη θέση του ο Κάμπος για να παίξει αυτός σαν έξω δεξιά. Σέντρα στην καρδιά της άμυνας του δικεφάλου και μια πραγματικά καλή απόκρουση του Ρέι σε ένα κοντινό σουτ.
του Καλτσά. Corner, καλή αυτή η απόκριση του Ρέι, θα πρέπει να το πούμε. Το corner θα το εκτελέσει ο ίδιος ο Καλτσάς. Πηδάει ο Μανιάς να πάρει την κεφαλιά, την παίρνει μένα, αλλά είναι ανεμική και ο Ρέι βγαίνει εύκολα και πιάνει την μπάλα. Στο 86ο λεπτό λοιπόν της συνάντησης κάνει μια πραγματικά πολύ καλή απόκριση ο Ρέι σε ένα κοντινό σου του Καλτσά. Ήταν από τις ελάχιστες φορές που απειλήθηκε η εσέ του. Να μια απόκριση που κόντεψε να βγει σε μακρινή πάσα στο Μακ του Βαρέλα. Αν θα προλάβαινε και ο Μακ να την μπάλα να την κοντρολάρει, θα ξεκινόταν μόνο στο προς την εστία του Αστέρα, αλλά δεν την πρόλαβε. Άλλωστε αυτό που κάνει ο Βαρέλα ήταν απόκριση και όχι πάσα, βεβαίως. Τώρα ο Τζίμερο γυρίζει την μπάλα πίσω στο Ζαμπράνο, ο Μαουρίτσι από το χώρο του κέντρου στο Ρέι, και ο Ρέι ψάχνει να βρει συμπαίκτη ξεμαρκάριστο, δίνει την μπάλα δεξιά στον Μάτος, ο Μάτος στον Κάμπος. Ο Κάμπος κερδίζει το φάουλ όμως από τον Τόμσον, ο οποίος με το σώμα γκρέμισε τον παίχτη του δικεφάλου. Ο Μάτος στον Τζίμιροτ προσπάθησε να βρει τον Μπίρσεβαρ, αλλά δεν ήταν καλή η πάσα και ο Μπίρσεβαρ υποπίπτηκε σε ένα φάουλ ακριβώς στο ημικύκλιο του κέντρου, το οποίο θα εκτελέσει ο Πασαλίδης. Το παιχνίδι προχωρά προς τη λήξη του. 28 λεπτό, 2-0 ο ΠΑΟΚ τον Αστέρα Τρίπολης με δύο υπέροχα γκολ στο πρώτο ημίχρονο του Μαουρίτσιο, το πρώτο στο 33 και το άλλο στο 37. Μέσα σε ένα τετράλεπτο ο Βραζιλιάνος χαφ του δικεφάλου πέτυχε δύο γκολ και έκανε το 2-0. Γρήγορη εκτέλεση του φάουλ που κερδίθηκε από τον ΠΑΟΚ από τον Λέοβατς στον Μάκο Μακ και τον Τζίμιροτ. Ο Τζίμιροτ γυρίζει την μπάλα στον Πίρσεβαρ, ξανά την δέχεται από τον Ολλανδό χαφ του ΠΑΟΚ. Μπίρσεβαρ στον Μαουρίτσιο. Μαουρίτσιο πίσω στο Βαρέλα. Είναι εμφανής η διάθεση των παικτών του δικεφάλου να μην τρέξουν στην επίθεση. Την μπάλα ο Λέοβατς με τον Μακ. Και τώρα μπαίνει ο Μακ και υποπίπτει σε φάουλ στον τελευταίο παίκτη που προσπάθησε να ξεπεράσει του Αστέρα, ήταν ο Πασαλίδης. Είχε περάσει τρεις αντιπάλους σε κατάμετωπον επίθεση που έκανε ο Σλοβάκος επιθετικός του δικεφάλου, αλλά δεν κατάφερε να ξεπεράσει και τον τέταρτο, με αποτέλεσμα να υποπέσει σε φάουλ και να σταματήσει η αυτή η καλή επιθετική του προσπάθεια. Τώρα περιμένουμε να δούμε τον τέταρτο διαιτητή πόσα λεπτά καθυστερήσεων θα υποδείξει. Οι παίχτες του Αστέρα προσπαθούν να κάνουν μια επιθετική προσπάθεια από τα δεξιά, πλην όμως ο Λέοβατς με τάκλιν κόβει την μπάλα σε πλάγιο out, το οποίο πλάγιο out θα εκτελέσει ο Τριανταφυλόπουλος. Τίνει την μπάλα στον Κυριακόπουλο έξω από την περιοχή. Έχει αφήσει πολύ καλά στοιχεία αυτός ο νεαρός παίκτης που μπήκε σαν αλλαγή. Τρία τα λεπτά των καθυστερήσεων που δείχνει ο τέταρτος διαιτητής. Και από τώρα αρχίζουν να μετρούν οι καθυστερήσεις στην Τούμπα. Ο Ιγκλέσια έξω από την περιοχή σουτάρει πολύ ωραίο το σουτ γύριστο, πέρασε ΣΥΡΙΖΑ out πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Ρέι, ο οποίος πετάχθηκε μεν προς την πορεία της μπάλας. Μια από τις τέσσερις επιθετικές, τελικές μάλλον επιθετικές προσπάθειες της ομάδας της Τρίπολης. Τώρα ο Ρέι ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, το οποίο βεβαίως έχει κρυθεί διαδικαστικά τα τελευταία δύο λεπτά του αγώνα. Υποπίπτει σε φάουλ ο Τζίμιροτ. Κλέβει ο Κάμπος στο χώρο του κέντρου την μπάλα από τον αντίπαλό του. Ξεχύνεται μπροστά.
Απρόσεκτη όμως η πάσα του προς τον Μάτος, την κόβει ο Γιαννούλης εύκολα. Ο έγχρωμος επιθετικός του δικεφάλου υποπίπτηκε σε ένα αχρίαστο φάουλ στο χώρο του κέντρου στον Τόνσο και πλέον δίνει και το χέρι μάλλον στον αντίπαλό του. Αναγνώρισε το λάθος του. Πολύ ωραίο το άλμα του Ζαμπράνο, κόβει τους αντιπάλους του. Εξίσου καλή η εναλλαγή της μπάλας μεταξύ Μπιρσεβάρη και Μαουρίση. Τώρα ξεχύνεται ο Μακ, περνάει, προσπαθεί να κάνει το σούτ, γυρίζει την μπάλα. Μόνο κόμματο το σούτ του Μπιρσεβάρη μέσα από την περιοχή βρίσκει τα σώματα. Ήταν μια πολύ καλή επιθετική προσπάθεια του Μακ, ο οποίος μπήκε πολύ κεφάτος στο παιχνίδι. Έκανε κατά μέτωπο τις γνωστές επιθέσεις του. Δεν μπορούμε να αμφισβητήσουμε ότι είναι ένας παίκτης ποιότητας. Απλά αυτό το ντεφορμάρισμα το παρατεταμένο που είχε δεν τον βοήθησε. Η ομάδα της Τρίπολης τώρα έξω από την περιοχή με τον Τόνσο που δέχτηκε μία σέντρα του Καλτσά και προλαβαίνει ο Ζαμπράνο και βγάζει την μπάλα κόρνερ πριν γίνει επικίνδυνος ο Καλτσάς στη σέντρα του συμπαίκτη. Το κόρνερ θα εκτελέσει με το αριστερό το πόδι ο Κυριακόπουλος από μία από τις τελευταίες φάσεις του παιχνιδιού. Το εκτελεί, αλλά δεν είναι καλά χτυπημένο. Η μπάλα φτάνει στο χώρο του κέντρου προς τον Γιαννούλη. Μία μπροστινή παλιά, κατευθείαν out. Την αφήνει ο Ρέι να περάσει out χωρίς κανένα πρόβλημα και ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι. Ο Αργεντίνος τερματοφύλακας του δικεφάλου δεν προλαβαίνει να εκτελέσει το out, καθώς ο κ. Καραντώνης σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού. Τελείωσε λοιπόν και το τελευταίο παιχνίδι της ένατης αγωνιστικής της Super League. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης 2-0 με δύο υπέροχα γκολ του Μαουρίτσιο στο πρώτο ημίχρονο, στο 33 και στο 37. Ο ΠΑΟΚ παίρνει τους 3 βαθμούς και τώρα ετοιμάζεται για το μεγάλο παιχνίδι της επόμενης αγωνιστικής που είναι στην έδρα της ΑΕΚ. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν από τους 15 πάει στους 18 βαθμούς, περνάει στη δεύτερη θέση, ένα βαθμό πίσω από τον πρωτοπόρο Ατρόμητο και αισιοδοξεί για τη συνέχεια του πρωταθλήματος. Όσον αφορά την ομάδα της Τρίπολης, παραμένει στην τελευταία θέση με 6 βαθμούς και βεβαίως αρχίζει το μέλλον της να γίνεται δύσκολο. Όπως ανακοινώνουν τώρα και τα μεγάφωνα, ο Βραζιλιάνος Μαουρίτσιο αναδεικνύεται και ο παίκτης του αγώνα με τα 2 γκολ που πέτυχε. Αυτά, αγαπητοί φίλοι του ραδιοφώνου του ΕΟΕ από την Τούμπα, πάω Αστέρας Τρίπολης 2-0. Καλό βράδυ. Ακούτε το ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Pointer.gr Hosting Experts. 14 έτη λειτουργίας. Αγορά Domain Name Hosting. Δημιουργία site και αξιόπιστο support. Pointer.gr The Hosting Experts. Μπουγάτσα Μιλκάκης. Ποιότητα από το 1982. Τα καταστήματά μας θα τα βρείτε Εγνατία 43 στο κέντρο, τηλέφωνο επικοινωνίας 2315 526936 και Γρηγορίου Κολονιάρη 73 στους Αμπελόκηπους, τηλέφωνο επικοινωνίας 2310 749544. The Barrister Lounge Cafe Bookshop στην οδό Φράγκον 3 απέναντι από τα διοικητικά δικαστήρια. Ανοιχτά από τις 7.30 το πρωί μέχρι αργά το βράδυ. Με καθημερινές δράσεις πολιτισμού τις απογευματινές ώρες μέχρι και τα μεσάνυχτα. Σας περιμένουμε για να απολαύσετε τον καφέ και το πρωινό σας, καθώς και τα βραδάκια με καθαρά ποτά και καλή παρέα να συμμετέχετε στα δρόμενά μας. Ακούτε το ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Το Basket Champions League και το ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων πηγαίνουν μαζί. Με μοναδικές περιγραφές θα σας οδηγήσουμε στη μαγεία του Basket Champions League. Μόνο στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Ο
Ο Γιώργος Καραμαδούκης, μέσα από την εκπομπή του «Ελληνικός πολιτισμός», αναδεικνύει το πνεύμα των Ελλήνων από την αρχαιότητα έως σήμερα. Μια εκπομπή που θα σας ταξιδέψει από την αρχαία Σπάρτη μέχρι το Βυζάντιο. Κάθε Σάββατο και Κυριακή από τις 2 το μεσημέρι μέχρι τις 3. Μόνο στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Έκθεση ιδεών με τον Σταύρο Δοκουζιάννη. Κάθε Τρίτη στις 11 στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Γιατί να γράψεις στις εκθέσεις ιδεών. Πρεμιέρα Τρίτη 7 Νοεμβρίου. Ανεξάρτητος παρατηρητής. Αλήθειες και ειδήσεις που σας κρύβουν τα συστημικά κανάλια. Φτάνουν πια οι αργυρώνητοι δημοσιογράφοι που κάνουν πλήση εγκεφάλου στο κοινό. Το μάτι του τίγρη, ο ανεξάρτητος παρατηρητής, σας προσκαλεί κάθε Τετάρτη βράδυ 9 με 10 στο σταθμό του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Στην εκπομπή μας θα έχουμε σημαντικούς καλεσμένους από το πολιτικό, κοινωνικό, επιστημονικό, θεολογικό γίγνεσθε. Παρουσιάζει ο Μάκης Βραχιολίδης. Πρεμιέρα την Τετάρτη 8 Νοεμβρίου. Basketball Night Show. Κάθε Δευτέρα, 10 με 12 το βράδυ, ο Κωνσταντίνος Τσίψιος, παρέα με τον Spy, κάνουν pick and roll στην ενημέρωση, με συνεντεύξεις, ρεπορτάζ και ό,τι νέο υπάρχει γύρω από την Πορτοκαλί Θεά. Basketball Night Show. Έρχεται στο ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Πρεμιέρα στις 6 Νοεμβρίου. Όσα μύθια, τόση αλήθεια. Η εκπομπή που σας ταξιδεύει στον πολιτισμό των αρχαίων Ελλήνων και όχι μόνο. Η Ευγενία Κούκουρα με το μοναδικό της τρόπο σας οδηγεί στη γνώση μέσα από το ραδιόφωνο του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Από Τετάρτη μέχρι Κυριακή, από τις 10 έως τις 11 το βράδυ.